Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε. 36 χρόνια τηλεόραση. Το ταξίδι ήταν μεγάλο. 1977 με τη Φωτεινή Πιπηλή πρόσφυγε στο στούντιο που σας πάω τώρα. Μετά ήρθαν οι reporters και μετά όλο αυτό που έγινε μέχρι σήμερα. Σε όλους τους τηλεοπτικούς σταθμούς με 15 εκπομπές στην πλάτη μου. Και να αυτό το βράδυ εδώ. Στο ξεκίνημα ενός ταξιδιού, καινούριου, με έναν τρελό που λέγεται Μάκης Θεαταφυλόπουλος, είπαμε να κάνουμε ένα κανάλι που να σας λέει τις αλήθειες. Ένα κανάλι δικό σας. 36 χρόνια στην τηλεόραση. Και αυτό το βράδυ, με το χτυποκάρδι ενός μαθητή που πάει για μια ακόμη φορά να γράψει διαγώνισμα. Ίσως αυτό το χτυποκάρδι με έχει γλιτώσει αρκετές φορές. Γιατί αυτός που νιώθει πάρα πολύ σίγουρο τον εαυτό του, κάνει και πάρα πολλά λάθη. Είμαι λοιπόν και πάλι μπροστά σας, στο Zoom, στην παραγωγή αυτή του GR, για να δώσω εξετάσεις. Ελπίζω ότι κάτι θα καταφέρω. Κυρίες και κύριοι, πέρα από αυτά όλα τα γλυκά και τρυφερά και συναισθηματικά, σήμερα μια δύσκολη μέρα για τον Ελληνισμό. Για τον Ελληνισμό της Κύπρου, για τον Ελληνισμό γενικότερα. Τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά στην Κύπρο. Τα νέα, αυτή την ώρα, θα έλεγα ότι είναι και πολύ δυσάρεστα. Δεν μπορούμε, λοιπόν, να μην ξεκινήσουμε την εκπομπή αυτή με την τραγωδία της Κύπρου. Βέβαια, το θέμα της εκπομπής δεν είναι αυτό. Το κύριο θέμα της εκπομπής, κυρίες και κύριοι, είναι η κοροϊδία που υφιστάμεθα όλοι μας την τελευταία τριετία με αυτές τις περίφημες λίστες. Υπάρχει ένα αποκαλυπτικό ρεπορτάζ που θα σας δείξει ότι υπάρχει μία κοροϊδία στο ΔΙΝΕ και στο ελληνικού λαού για κάποιες λίστες που δείχνουν περιέχουν κάποιους φοροφυγάδες, όπου δεν γίνεται ποτέ έλεγχος, όπου κανείς από αυτούς δεν έχει συλληφθεί και κυρίως δεν έχει εισπραχθεί ούτε ένα ευρώ από αυτές τις περίφημες λίστες. Θέλω να είτε έναν πίνακα για να ξεκινήσουμε το θέμα μας. Για να δούμε λοιπόν αυτόν τον πίνακα με αυτές τις περίφημες 8 λίστες. Προσέξτε, είναι 8 λίστες, 63.329 ονόματα Ελλήνων φορολογουμένων, 31.000 ύποπτες περιπτώσεις, 15 δισεκατομμύρια ευρώ ύποπτα εισοδήματα, 0 εισπράξεις για το ελληνικό δημόσιο. Μόνο τα νούμερα αυτά τα λένε όλα. 31.000 ύποπτες περιπτώσεις. 15 δισεκατομμύρια θα είναι τα ύποπτα εισοδήματα και 0 εισπράξεις από το ελληνικό δημόσιο. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, το μεγάλο μας τσίρκο στη Βουλή έχει αρχίσει ήδη να δίνει τις παραστάσεις του. Καταγράψαμε. Ξέρετε ότι σήμερα διακόπη η συνεδρίαση της Προκατακτικής Επιτροπής, διότι πλακωθήκαν, λέει, μεταξύ τους ο κύριος Μαρκογιαννάκης με την κυρία Κωνσταντοπούλου. Γνωστή η ιστορία αυτή. Έχουμε και εκεί καταγράψει ορισμένες ατάκες μεταξύ τους, πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Για πάμε όμως λιγάκι να δούμε αυτό που σας έλεγα πριν από λίγο, ότι κάποιες παραστάσεις δίνονται καθημερινά στη Βουλή που έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η παράσταση αρχίζει. Για μας εκείνο που έχει σημασία είναι η αλήθεια. Και η κυβέρνηση οφείλει να πει στον ελληνικό λαό την πλήρη αλήθεια. Αυτή την ευθύνη που έχουμε αναλάβει πρέπει να την εκπληρώσουμε ως το τέλος. Λέτε δηλαδή την αλήθεια? Είπατε ότι την έχετε εσείς και την κρατάτε? Αυτό δεν είναι σαπίλα? Αυτό δεν είναι κατάτια? Αυτό δεν είναι ξεπεσμός? Αυτό δεν είναι ξεφτελισμός του Έλληνα πολίτη? Ερευνητέων λοιπόν. Θα το δούμε αυτό. Σας επιστρέφω λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, και είναι η τελευταία λέξη που σας απευθύνω, διότι δεν αξίζεται να σας απευθύνω την παραμικρή φράση. Τώρα, κυρία, και δεν είστε σε θέση κύριε, ούτε προχωρή. Φυσικά να με θίξετε, ούτε να με προσβάλλετε. Εάν η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου φοβάται και γι' αυτό δεν θέλει να κάνει τη δουλειά της, δεσμεύομαι προσωπικά με το κορμί μου να την προστατεύσω. Εγώ στο πετσί μου έζησα αυτή τη διαδικασία. Και ξέρω τι σημαίνει. Αυτά πρέπει να τελειώνουν τώρα. Κυρία Κωνσταντοπούλου, σας παρακαλώ. Εσάς παρακαλώ επιτέλους. Και σας διαβεβαιώ
ότι εγώ θέλω απαντήσεις στις ερωτήσεις μου και θα τις επαναλάβω όσες φορές χρειαστεί. Να μην αφήνει τίποτα να πέσει κάτω. Μια κουβέντα λέω, 40 λέει. Αυτούς δε τους προβληματισμούς, με όλο μου το σεβασμό ή ταπεινότητά μου, θέλω να τους μεταφέρω και στον ελληνικό λαό. Συμπληρώνεται σε 1,5 λεπτό μία ώρα. Δεν μου απαντήσατε. Παρακαλώ να μου απαντήσετε. Να απαντήσετε για να ακούσει η Επιτροπή, όχι εγώ. Γιατί κάποιοι σε αυτή την υπόθεση προτιμούν το τηλεοπτικό σοου. Είναι ένα ενδιαφέρον τηλεοπτικό σοου τελικά. Ξέρετε, κάνω πολιτικό ρεπορτάζ πάρα πολλά χρόνια. Από την εποχή που ήμουν στην Ελευθερωτυπία και μετά στα Νέα. Μερικές φορές πραγματικά μένω έκπληκτος με αυτά που ακούω στη Βουλή, διότι έχω παρακολουθήσει συνεδριάσεις, βεβαίως σε άλλες εποχές, από εποχή Κωνσταντίνου Καραμαλή, του παλιού, όχι του δεύτερου, μετά Ανδρέας Παπανδρέου κλπ. Αυτό το πράγμα, αυτά που ακούω μέσα στην Ελληνική Βουλή, μερικές φορές πραγματικά με αφήνουν με το στόμα ανοιχτό. Όλα αυτά, με τα θέματα με τις λίστες και με την Κυπριακή Τραγωδία, θα τα κουβεντιάσουμε με κάποιους πολύ καλούς καλεσμένους που είναι κοντά μας σε αυτή την πρώτη μας εκπομπή και τους ευχαριστώ πάρα πολύ που με τιμούν. Είναι ο κ. Παναγιώτης Γεννηματάς. Καλησπέρα κύριε Γεννηματά. Καλησπέρα κύριε Χαραβέλε. Πρώην αντιπρόεδρος στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, πάρα πολύ χρήσιμος, κυρίως με αυτά που συμβαίνουν στην Κύπρο αλλά και με τις λίστες. Η κυρία Έλληνα Κουντούρα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Βουλευτής πρώτη αίσθηση Αθηνών στους Ανεξάρτητους Έλληνες. Ο κ. Νίκος Τσούκαλης, καλησπέρα κύριε Τσούκαλη. Καλησπέρα κύριε Χαραβέλε. Βουλευτής της ΔΗΜΑΡ και ο κ. Στέφανος Αλεξιάδης. Αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας Εφοριακών Υπαλλήλων. Καλησπέρα σε όλους και καλή αρχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από την άλλη πλευρά, ο κ. Κωνσταντίνος Φίλης. Καλησπέρα κύριε Φίλη. Καλησπέρα, καλό ξεκίνημα. Διευθυντής Ερευνών του Ινστιτούτου Διεθνών Σχέσεων στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Η κυρία Μαρία Αντωνίου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε. Η κυρία Αντωνίου είναι βουλευτής Καστοριάς της Νέας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η κυρία Αντωνίου είναι βουλευτής Καστοριάς Νέας Δημοκρατίας. Ο κ. Δημήτρης Λέντζας, καλησπέρα κύριε Λέντζα. Μέλος Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Φοροτεχνικών και η κυρία Θάνια Σπηλιοπούλου, δικηγόρος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλή αρχή στην διότι μας χρειάζεται και ένας νομικός σήμερα να μας πει τι γίνεται, διότι πάρα πολλοί λένε ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν αυτές οι λίστες και ιδιαίτερα η λίστα Λαγκάρντ, γιατί είναι προϊόν υποκλοπής και διάφορα άλλα χαριτωμένα. Όμως, το λέμε συνέχεια ότι αυτό το κανάλι καταρχήν είναι δικό μας. Δικό μας και δικό σας, εννοώ δικό μας όλων μας. Ακαπέλο ότι είμαστε, λεφτά δεν έχουμε, θα δούμε τι θα κάνουμε. Θα περπατήσουμε, θα βγούμε στο πέλαγος, ήδη έχουμε βγει στο πέλαγος και κολυμπάμε. Δεν έχουμε ούτε πάτρονες, ούτε κανείς να μας ταχώνει, ούτε διαπλοκές, ούτε τίποτα. Εμείς και φύγαμε. Άρα λοιπόν ένα κανάλι δικό μας, δικό σας. Συμμετέχετε. Και θέλω αυτή η παρέα των 8 να γίνει, αν είναι δυνατόν, 8 εκατομμύρια. Έχω λοιπόν δίπλα μου την καλή μου συνάδελφο, την Μάρα, την Χαρμαντά. Γεια σου, Μάρα. Καλησπέρα και από μένα. Θα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Μάλιστα. Το μόνο βέβαιο είναι αυτό. Θέλουμε λοιπόν και εσάς στη συντροφιά μας τα στοιχεία επικοινωνίας της εκπομπής μας. Θα μπορέσετε να μας καλέσετε στο 211 55 50 520 και 521. Τα στοιχεία θα τα βλέπετε και στις οθόνες σας. Mm-hmm. Στο Facebook μας βρίσκεται στο Αθέατος Κόσμος Μεσή, το κόσμος με λατινικούς χαρακτήρες. Στο Twitter μας βρίσκεται στο Αθέατος GR. Και τέλος, αν θέλετε να μας στείλετε ένα email, athéatos.cosmos@yahoo.gr. Οι συνεργάτες της εκπομπής, όλοι μας, περιμένουμε τα σχόλιά σας, τις καταγγελίες σας. Τις παρατηρήσεις σας κλπ. Η Μάρα θα είναι εδώ πέρα δίπλα μου σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Έχει μπροστά της το λάπτοπ. Το λάπτοπ, θα βλέπουμε και τις τελευταίες εξελίξεις. Καταγράφεται σε αυτό το λάπτοπ ό,τι μας λέτε, το οποίο το μεταδίδουμε, κάνει μια έτσι, επιλογή η Μάρα και μας το λέει. Και βέβαια παρακολουθεί τις εξελίξεις της κάθε στιγμή μέσα από τα διάφορα ηλεκτρονικά site και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Ποια είναι η τελευταία ενημέρωση για την Κύπρο? Η τελευταία ενημέρωση που έχουμε είναι ότι οι τράπεζες θα παραμείνουν κλειστές Πέμπτη και Παρασκευή. Πιθανόν να ανοίξουν 26 Τρίτου. Έχουν στερέψει όλα τα ATM και εξετάζεται το ενδεχόμενο να υπάρξει ένα πλαφόν στις αναλήψεις. Παραμένει στη Μόσχα ο Υπουργός Οικονομικών της Κύπρου, ο κύριος Σαρής, ο οποίος δήλωσε ότι θα μείνουμε εδώ ως ότου πετύχουμε κάποια συμφωνία. Στόχος είναι η λύση που θα κάνει το κυπριακό χρέος ένα βιώσιμο.
και να υπάρξει έτσι ένα μέλλον. Να πούμε όμως την αντίδραση από την πλευρά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Εκεί υπάρχει μια πιο βίαιη αντίδραση, τα λέγαμε. Μια ενδεχόμενη κατάρρευση της κυπριακής οικονομίας θα μπορούσε να περικλεί κινδύνους μετάδοσής της, προειδοποίησε η επικεφαλής, η κυρία Λαγκάρντ. Είναι η πρώτη φορά λοιπόν που παραδέχει τη Λαγκάρντ ότι είναι πολύ πιθανό να μεταδοθεί, ναι, να υπάρξει ένα ντόμινο. Γιατί μέχρι τώρα λέγανε ότι η Κύπρος είναι πάρα πολύ μικρή. Τα μεγέθη είναι ασήμαντα για όλο το σύστημα, αλλά δεν κινδυνεύει η Ευρώπη. Τώρα η Λαγκάρντ για πρώτη φορά λέει ότι δεν είναι τα πράγματα έτσι. Υπάρχει κίνδυνος του ντόμινου, αυτό που λέγαμε. Ναι. Ενδιαφέρον επίσης παρουσιάζει ότι ετοιμάζουν μία καλή και κακή τράπεζα στην Κύπρο, έτσι το ονομάζουν. Δηλαδή ότι παρά το γεγονός ότι αναβλήθηκε η συνεδρίαση της Ολομέλειας της Κυπριακής Βουλής, βλέπουμε ότι έχουν δύο νομοσχέδια και ένα διάταγμα, βρίσκονται αυτές τις ώρες υπό επεξεργασία, προκειμένου να υποβληθούν για ψήφιση στους Κύπριους βουλευτές και αφορούν στο τραπεζικό σύστημα της Κύπρου. Πάντως η Κομισιόν, από ό,τι μαθαίνω, δεν δέχεται κανένα plan B από την πλευρά της Κύπρου. Δηλαδή λένε ότι ό,τι και να κάνετε, αυτά που λένε ότι εσωτερικό μνημόνιο και θα βρεθούν κεφάλαια από τα ταμεία και θα δώσει και η Εκκλησία την περιουσία της κλπ. Η Κομισιόν ήδη απάντησε ότι εμείς δεν δεχόμαστε κανένα plan B. Πρέπει να εφαρμόσετε αυτό που λέμε. Αναζητείτε ένα plan C. Παράλληλα από τη Ρωσία, τα νέα δεν είναι καλά. Ο Μετβέντεφ είπε ότι καταρχήν θέλουμε τη λίστα από τις κυπριακές τράπεζες των Ρώσων μεγαλοκαταθετών για να δούμε τελικά ποιοι έχουν φοροδιαφύγει και να αναλάβουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Δεν σας δίνουμε ακόμη τίποτα. Έχουν αποκαλύψει μία διάθεση να κατέβουν να αποκτήσουν και ένα ναύσταθμο εκεί στην Κύπρο, διότι η Συρία καταραίει και δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι θα διατηρήσουν το ναύσταθμο τους που έχουν εκεί στη Συρία. Πολύ έτσι δραματικές, θα έλεγα, εξελίξεις από ώρα σε ώρα. Πάμε λοιπόν αμέσως τώρα στην Κύπρο. Στο τηλέφωνο μας είναι ο κύριος Στέλιος Πλάτης, είναι καθηγητής χρηματοοικονομικών, αναπληρωτής επίτροπος οικονομικών του Δημοκρατικού Συναγερμού του Δύση. Κύριε Πλάτη, καλησπέρα σας. Δεν είμαι αναπληρωτής επίτροπος οικονομικών πια. Αυτή είναι μια παλιά θέση η οποία κατήχα. Είμαι ανεξάρτητος οικονομολόγος και μιλώ σαν ανεξάρτητος οικονομολόγος. Δεν έχω κάποια θέση. Πολύ ωραία, κύριε Πλάτη. Σηκώστε μου λίγο, παρακαλώ, τον ήχο στο στούντιο, παρακαλώ το κοντρόλ για να ακούμε τον κύριο Πλάτη καλύτερα. Κύριε Πλάτη. Πλατής. Κύριε Πλάτη. Ο τόνος το είπε. Υπάρχει κάποια καλή είδηση αυτή τη στιγμή στην Κύπρο? Είτε από τη Μόσχα, είτε από αλλού. Δυστυχώς τα πράγματα είναι πάρα πολύ ρευστά. Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Σίγουρα αυτό το οποίο έχει προταθεί, συμφωνηθεί στο Eurogroup και έχει έρθει στην Κύπρο δεν ήταν κάτι με το οποίο μπορούσαμε να ζήσουμε. Την ίδια στιγμή, χωρίς εναλλακτικό σχέδιο, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να λειτουργούμε ως οικονομία, να συνεχίσει να λειτουργεί το τραπεζικό μας σύστημα. Άρα δεν μπορούμε απλά να απορρίψουμε κάτι χωρίς να έχουμε ένα τρόπο αναχρηματοδότησης του τραπεζικού μας τομέα για να μπορέσει τουλάχιστον η οικονομία να μπει και να επιστρέψει σε μια ομαλότητα. Ναι. Αυτό είναι το σίγουρο. Τώρα, τα επίπεδα της ανακεφαλαιοποίησης όπως έχουν ουσιαστικά συζητηθεί και συμφωνηθεί στο Eurogroup δεν είναι τα πραγματικά της κυπριακής οικονομίας. Δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα. Η Ευρωπαϊκή Τραπεζική Αρχή, με βάση τις αναλύσεις που έκανε το φθινόπωρο του 2011, ζήτησε από τις δύο μεγάλες τράπεζες, από την κυπριακή οικονομία, να ανακεφαλαιοποιήσει το τραπεζικό της τομέα στο ύψος των 2,5 δισεκατομμυρίων. Και τώρα μιλάμε για τον Ιούνιο του 2012. Δεν υπήρχαν αυτά τα 2,5 δις και γι' αυτό το λόγο η κυπριακή κυβέρνηση κατέφυγε στην Τρόικα. Ξεκίνησε μια διαδικασία ανάλυσης της κυπριακής οικονομίας, η οποία κατέληξε στον διορισμό ενός ελεκτικού οίκου, ενός οίκου αναλύσεων περισσότερο για θέματα τραπεζικού τομέα, την PIMCO, η οποία ετοίμασε δύο σενάρια, ένα
βασικό και ένα ακραίο. Το βασικό ανεβάζει το κόστος ανακεφαλαιοποίησης του τραπεζικού τομέα στο 6 δις και το ακραίο στα 8 δις. Γιατί κύριε, να σας ρωτήσω κάτι να κουβεντιάζουμε και λιγά κύριε Πλάτη. Γιατί... Ναι, είναι σημαντικό όμως, είναι σημαντικό μισό λεπτό απλά να τελειώσω, γιατί είναι παρακαλώ. Πάρα πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε το παιχνίδι το οποίο έχει παιχτεί. Γιατί είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει παιχτεί αυτή τη στιγμή και είμαστε όλοι όχι απλά μάρτυρες, αλλά πρέπει να είμαστε και αυτοί οι οποίοι το καταγγέλουμε. Ήρθε λοιπόν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μετά που τέλειωσε η ΠΥΜΚΟ αυτή την ανάλυση και είπε ότι δεν δέχομαι αυτές τις αναλύσεις από τον οίκο που εμείς διορίσαμε και το κόστος ανακεφαλαιοποίησης του τραπεζικού σας τομέα είναι στα 10 δις. Και άρα το χρέος σας δεν είναι βιώσιμο. Άρα πρέπει να αρχίσετε να κάνετε ιδιωτικοποιήσεις, τις οποίες εντάξει να τις κάνουμε, αλλά τώρα πρέπει να κάνετε και κούρεμα, καταθέσιο. Και αυτό δεν φτάνει, μας λένε τώρα, δεν είναι αρκετό, δεν ήταν ποτέ αρκετό, από ό,τι φαίνεται με βάση τα όσα έχουν συζητηθεί πια. Θέλαμε και να κλείσετε μια από τις δύο σας τράπεζες, να δημιουργηθεί ένα σενάριο κακής τράπεζας και καλής τράπεζας με σκοπό την σμίκριση στο ελάχιστο του τραπεζικού σας τομέα. Μάλιστα. Το παιχνίδι που είπατε πριν από λίγο, τι εννοείται και πού βρίσκεται? Ουσιαστικά, νομίζω ότι ο κύριος Σόιμπλε ήταν πολύ ξεκάθαρο στις δηλώσεις του. Σήμερα τα βόλια του κύριου Σόιμπλε έχουν πιάσει και το Λουξεμβούργο. Ουσιαστικά δεν επιθυμεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, φαίνεται, ή τουλάχιστον η Γερμανία, η οποία αυτή τη στιγμή διευθύνει την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν επιθυμεί να υπάρχουν οικονομίες οι οποίες να βασίζονται στον χρηματοπιστωτικό κλάδο. Εκεί πέρα αυτή είναι η πραγματικότητα. Εκεί πέρα στηριζόταν η Κύπρος βασικά. Αυτή ήταν η βάση της οικονομίας της Κύπρου. Ο χρηματοπιστωτικός κλάδος. Αυτή ήταν ακριβώς, και υπερθεματίζω σε αυτό, ήταν ακριβώς η βάση της οικονομίας της Κύπρου. Ήταν η πηγή εισοδημάτων κατά ένα τεράστιο ποσοστό. Υπολογίζεται γύρω στο 40-45% του ΑΕΠ της Κύπρου, οι δραστηριότητες που αφορούν αυτό τον κλάδο. Και ήταν μια οικονομία η οποία πέρασε όλα τα τεστ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση με αυτή την οικονομία. Όμως κύριε Πλατή... Κακή ή καλή, με αυτή μπήκαμε. Και με αυτή μπήκαμε στην Ευρωζώνη. Και κανείς δεν μας είπε τότε ότι έπρεπε ή να σμικρίνουμε τον χρηματοπιστωτικό μας τομέα ή να τον διαλύσουμε ή ότι σε ένα κέντρο ξεπλήματος ή οτιδήποτε άλλο από αυτά που ακούμε σήμερα. Επιτρέψτε μου λοιπόν να σας πω το εξής. Ότι τελικά αμέσως. Μισό λεπτό κύριε Πλατή. Πάρα πολλά πράγματα σας είπα. Ήθελα να σας πω το εξής. Τα οποία έχετε συμφέρον αυτή τη στιγμή. Για να πείτε αυτό που ήθελα, γιατί δεν ακούστηκατε. Ο κ. Γεννηματάς κάτι παρατηρεί, ναι. Όχι, λέω ότι σας είπανε πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν έχετε κανένα λόγο να θυμόσαστε σήμερα, βέβαια. Όπως? Πολλές συζητήσεις έγιναν για τους προσανατολισμούς του τραπεζικού σας συστήματος. Δεν εγγράφησαν σαν όροι για να μην δυσκολέψουν την ένταξή σας. Σας απευθύνθηκαν ως συστάσεις, διότι η Ένωση δυστυχώς έχει υπάρξει πάρα πολύ επιεικής κατά την εισδοχή νέων μελών, κατά την υποδοχή τους. Και σας μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος κατά το διάστημα της θητείας του έχει λόγους να θεωρεί ότι συνέβαλε αποφασιστικά στην απελευθέρωση του τραπεζικού συστήματος της Κύπρου και την αυτονόμησή του με πλήρη συνείδηση και με πλήρη ομοφωνία των ευρωπαϊκών αρχών ότι η Κύπρος θα καθίστατο εκ των πραγμάτων σημαντικό χρηματοπιστωτικό κέντρο της Μέσης Ανατολής. Η Ευρώπη το ήθελε, το θέλαμε, το επιδιώκαμε και κάναμε ό,τι μπορούσαμε για να εξασφαλίσουμε προϋποθέσεις εξυγίανσης του τραπεζικού σας τομέα πριν αυτός ανοιχθεί στην ελεύθερη αγορά της περιοχής. Και θα έλεγα ότι προστάτοντας αυτά που είπε ο Γεννηματάς, ο οποίος είναι γνώστης βαθύς, και παλαιότερος φυσικά του κυρίου Πλατή, ο οποίος δεν έμεινε και πολύ στο πόστο του Επιτρόπου και ίσως να μην ολοκλήρωσε τις απόψεις του. Θα έλεγα κύριε Πλατή ότι, επιτρέψτε μου την έκφραση, είναι κύριε Πλατή με ακούτε. Καλύτερα. Κύριε Πλατή με ακούτε, σας παρακαλώ. Κάντε πώς θα έλεγα πολύ απλά ότι είναι και αυτό, επιτρέψτε μου την έκφραση, που σας έφαγε τελικά, αυτό το άνοιγμα
που αναφέρει το κύριος Γεννηματάς. Ήδη η Κύπρος έχει τις περισσότερες, θα έλεγα, offshore εταιρείες στην περιοχή μας. Είναι αυτό που πατάει, ο Σόιμπλε και η Μέρκελ και λένε τώρα ότι δεν είναι δυνατόν όταν υπάρχουν και γίνονται με την Κύπρο όλα αυτά που γίνονταν τόσα χρόνια και με τους Ρώσους μεγιστάνες που ερχόντουσαν και καταθέταν τα λεφτά τους εκεί πέρα, είναι δυνατόν, δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει ρίσκο σε αυτή την ιστορία. Και κάποια στιγμή έρχεται κανείς και πληρώνει αυτό το ρίσκο. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτή την άποψη. Διαφωνώ κάθετα με αυτή την άποψη. Και απλά να σημειώσω ότι ναι, ήταν κάτι το οποίο συζητήθηκε και κατά τη διάρκεια της ένταξής μας. Μπορεί να είμαι νεαρότερος, αλλά έχω μελετήσει αρκετά και την πορεία της Κύπρου, όπως και την πορεία του Λουξεμβούργου, όπως και τις συζητήσεις που γινόντουσαν για την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η Κύπρος κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων ήταν το αστέρι της νέας ομάδας χωρών που εντασσόντουσαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και ως Κύπριος μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι είμαστε πιθανότατα από τους πιο υπάκουους μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι νόμοι, οι διαδικασίες, η εφαρμογή τους είναι εδώ και... Είσαστε εξαιρετικά υπάκουοι προκειμένου να εξασφαλίσετε την ένταξη. Είσαστε εξαιρετικά υπάκουοι προκειμένου να εξασφαλίσετε την ένταξη. Εξαιρετικά υπάκουοι. Ναι, πάμε. Συνεχίστε. Ναι. Και αυτό το οποίο ενόχλησε όμως είναι η εξαιρετική επιτυχία της Κύπρου στην προσέλκυση επενδυτών από τη Ρωσία. Οι οποίοι επενδυτές από τη Ρωσία πάνε και στην Γερμανία και στην Ολλανδία και στο Λουξεμβούργο φυσικά και στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτό δεν ενόχλησε, κύριε Χαρδαβέλα, να το διακρίνουμε. Δεν ενόχλησε, έτσι. Ότι γινόντουσαν επενδύσεις ρωσικών κεφαλαίων. Καθόλου δεν ενόχλησε. Και αν θέλετε στη συνέχεια θα σας εξηγήσω πρώτον περί ποιων καταθέσεων πρόκειται, όχι περί επενδύσεων, δεν πρόκειται περί επενδύσεων, εκτός από κάποιες συμμετοχές. Καταθέσεις. Ναι, βασικά πρόκειται για καταθέσεις. Δεν ενόχλησε αυτό, διότι δεν εξετάζεται η προέλευση των χρημάτων. Εξετάστηκε ο ρυθμός της αύξησης συνολικά των ξένων καταθέσεων μετά την ένταξη της Κύπρου στην Ευρώπη, όπου η Κύπρος απέκτησε το σκανδαλώδες πλεονέκτημα να διατηρεί de facto καθεστώς offshore, ενώ ήταν πλέον μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να παρέχει ευνοϊκά φορολογικά δεδομένα, συν υψηλού επίπεδου τραπεζικές υπηρεσίες στους ξένους καταθέτες, πράγμα το οποίο της έδωσε μια εξαιρετικά προτιμησιακή θέση στη διεθνή αγορά offshore. Με αποτέλεσμα οι καταθέσεις να φτάσουν στο 7 φορές περισσότερο από το ΑΕΠ, να έχουμε δηλαδή μέσα σε 5 χρόνια μία νέα Ιρλανδία, η οποία βεβαίως κινείται πέραν κάθε τραπεζικής λογικής και κάθε δυνατής και νοητής εγγύησης από το κυπριακό κράτος. Αυτή η κατάσταση έγινε ανεκτή πολλά χρόνια. Δεν θέλησαν να δουν αυτή την πραγματικότητα οι Κύπροι, διότι βεβαίως ήταν η αγελάδα τους από την οποία όλοι εψωμίζονται, αλλά όταν έρχεται η ώρα της κρίσεως δεν είναι σωστό να προσπαθούμε να αποκεντρώσουμε τις ευθύνες και να μην αναδεχόμαστε έστω και το 1% της εθνικής υπευθυνότητας. Μάλιστα. Δυστυχώς, επειδή είμαι σε τηλέφωνο, δεν μπορώ εύκολα να διακόψω, χάνω και κάποια σημεία. Κάνετε γενικώς κάποια σημεία. Είπατε, κύριε Γεννηματά, με όλο το σεβασμό, έχετε αναφερθεί σε σωρία θεμάτων τα οποία όχι απλά χρήζουν συζήτηση, αλλά και αμφισβήτηση. Και μακάρι να είχαμε και κάποιον ο οποίος θα είχε περισσότερα δεδομένα από εσάς. Δεν δέχομαι τον ορισμό ότι η Κύπρος είναι κέντρο offshore. Δεν γνωρίζετε με όλο το σεβασμό τι σημαίνει offshore. Οι κυπριακές εταιρείες, αυτές οι οποίες γράφονται στην Κύπρο και λειτουργούν από την Κύπρο, είναι onshore εταιρείες. Είναι εταιρείες οι οποίες τηρούν όλες τις προϋποθέσεις μιας ευρωπαϊκής εταιρείας. Και άρα προφανώς δεν γνωρίζετε τα χαιρόμενα αν η Ελλάδα είχε offshore. Δεν γίνεται έτσι. Δύο λεπτά, κύριε Γεννηματά. Ολοκληρώστε, κύριε. Ναι, ουσιαστικά το σημαντικό, θεωρώ ότι έκανε λάθος η Κύπρος, αν θα προχωρήσουμε στην ανάλυση των λαθών, ήταν η αλληλεγγύη
των 4,5 δις που έδωσε προς την Ελλάδα χωρίς το όποιο αντάλλαγμα. Αυτό είναι το λάθος το μεγάλο που έχει κάνει η Κύπρος. Και για το οποίο αυτή τη στιγμή τιμωρείται. Γιατί επαναλαμβάνω, και ήταν πολύ συγκεκριμένοι οι αριθμοί στους οποίους είχα αναφερθεί, 2,5 δις ήταν το κενό που είχαμε στις τράπεζές μας, άστε τα δημοσιονομικά, άστε το προϋπολογισμό ή το έλλειμμα, το οποίο είναι, όπως σε όλες τις χώρες του Νότου, προϊόν κακής διακυβέρνησης. Αυτό είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Από αυτό πάσχουν όλες οι χώρες του Νότου και δεν μπορεί κάποιος να απομονώσει την Κύπρο. Η Κύπρος είχε έλλειμμα σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Τραπεζική Αρχή και κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει αυτό. 2,5 δις. Εμείς δώσαμε στην Ελλάδα 4,5 δις. Άρα μας χρωστάνε οι Ευρωπαίοι 4,5 δις. Και ζητάμε 2,5. Δεν έχει σχέση ούτε το πρόβλημα στο οποίο, που δεν είναι και πρόβλημα φυσικά, αναφέρθηκε ο κύριος Γεννηματάς, ούτε οτιδήποτε από αυτά τα οποία έχω ακούσει, με το πρόβλημα το οποίο υπάρχει στην Κύπρο σήμερα. Υπάρχει μια αντιμετώπιση από τους Ευρωπαίους, ανταγωνιστική προς την Κύπρο, γιατί απλούστατα η κυπριακή οικονομία έχει τη δυνατότητα, την ικανότητα, αλλά και την ευκαιρία να προσελκύσει ξένα κεφάλαια και ιδιαίτερα ξένα κεφάλαια από τη Ρωσία. Και θεωρώ ότι αυτό είναι το καθήκον όλων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά τρίτες χώρες. Αν δεν προσελκύσει η Ευρωπαϊκή Ένωση χρήματα από τις τρίτες χώρες, ζήτω που καήκαμε. Η Ευρώπη δεν έχει κανένα μέλλον. Και μπορείτε να αναφερθείτε σε συγγράμματα σχετικά. Κύριε Πλατή, παρακαλώ πολύ. Κύριε Πλατή, να βάλουμε μια τελεία σε όλα αυτά που μας είπατε, κύριε Πλατή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας, γιατί πρέπει να γίνει και μια κουβέντα για να μην μονοπολούμε τη συζήτηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να πάω σε εσάς όμως τώρα, γιατί εσείς δεν είστε πολιτικός, είστε Διευθυντής Ερευνών του Ινστιτούτου Διεθνών Σχέσεων στο Πάλι Πανεπιστήμιο. Ακαδημαϊκός. Έτσι. Πέρα από τα οικονομικά και όλα αυτά τα νούμερα που ακούσαμε, αν είναι 4,5 ή 2,5 δις, 17 δις και τι θα γίνει, υπάρχει και το γεωστρατηγικό και γεωπολιτικό κομμάτι της ιστορίας, όπου οι Ρώσοι είναι προφανές ότι ενδιαφέρονται πάρα πολύ για την Κύπρο, πιθανά για τον ορυκτό της Πλούτο και σίγουρα τον ορυκτό της Πλούτο, αλλά σιγουρότερα και σιγουρότατα για τη στρατηγική της θέση. Χάνουν τη Συρία, που σημαίνει χάνουν τη βάση τους εκεί, καταραίει ο Άσαντ και τους αρέσει πάρα πολύ, τους γοητεύει η σκέψη και το έχουν βάλει ήδη στο τραπέζι από ό,τι μαθαίνουμε από τη Μόσχα. Θα μας δώσετε και ναύσταθμο. Αυτό μπορεί να γίνει ή μπορεί να προχωρήσει με τα δεδομένα των ενδιαφέροντων των Αμερικανών στην περιοχή, των Τούρκων κλπ. Θα σας πω, έχουν καλλιεργηθεί από κάποιους κύκλους προσδοκίες για τον ρόλο της Ρωσίας στη διάσωση της Κύπρου και της κυπριακής οικονομίας. Εγώ εδώ και καιρό έχω τοποθετηθεί και έχω πει ότι η Ρωσία, αν είναι να βοηθήσει την Κύπρο, θα το κάνει με τους δικούς της όρους. Υπάρχουν κάποιοι που θεωρούν ότι η Ρωσία, διαπνεόμενη από μια λογική ολίγων χριστιανική, ολίγων υποστήριξης του ελληνισμού, διαχρονική, που δεν είναι πάντα έτσι, η αλήθεια είναι, θα προσέτρεχε να στηρίξει την Κύπρο και την κυπριακή οικονομία ανεφόρων. Αυτό είναι πολύ μακριά από την πραγματικότητα. Είναι σαφές και νομίζω κατέστη σαφές και στην προηγούμενη κυπριακή κυβέρνηση, η οποία επιχειρούσε να πάρει νέο δάνειο βλέποντας τι έρχεται και μεταθέτοντας το χρόνο τις αποφάσεις. Και θεωρώ ότι ένας από τους λόγους που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε αυτή την κατάσταση με την Κύπρο είναι η απόφαση της προηγούμενης κυβέρνησης να παραπέμπει στο διηνεκές την αναγκαστική επιλογή προσχώρησης σε κάποιον μηχανισμό στήριξης ευρωπαϊκό. Από εκεί πέρα η Ρωσία προφανώς και επιθυμεί να έχει μία παρουσία στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό που είπατε είναι πολύ σωστό, ότι δηλαδή ο Άσαντ από ό,τι φαίνεται θα συνιστά παρελθόν μετά τη χρήση μάλιστα χημικών όπλων που φαίνεται να έγινε χθες. Εκεί μπαίνει ένα θέμα αντίδρασης Αμερικής. Αποδυναμώνεται, θα σας πω. Τουρκίας, αν κατέβει η Ρωσία στην Θα σας πω. Να σας πω κάτι. Δεν είναι πολύ εύκολο. Υπάρχουν εφημισμοί να κατέβει η Ρωσία στην Κύπρο ή η Ρωσία να πατήσει πόδι στην Ανατολική Μεσόγειο. Όλα αυτά είναι ωραία. Αλλά η πραγματικότητα είναι διαφορετική.
με την έννοια ότι πράγματι η Ρωσία έχει ενδιαφέρον για την περιοχή, πράγματι η Ρωσία χάνει από ό,τι φαίνεται, διότι η αντιπολίτευση στον Άσαντ που θα τον αντικαταστήσει βρίσκεται απέναντι στη Ρωσία, θεωρώντας την υπεύθυνη για την παρατεταμένη παραμονή του Άσαντ στην εξουσία, λόγω του ότι χρησιμοποίησε τη θέση της στα Ηνωμένα Έθνη. Πράγματι λοιπόν η Ρωσία αναζητά ένα νέο στρατηγικό έρισμα στην περιοχή. Είναι σαφές ότι το στρατηγικό έρισμα αυτό προέρχεται, θα προέλθει από τον Ελληνισμό, με την έννοια ότι η Τουρκία ως μια περιφερειακή δύναμη, αν όχι υπερδύναμη, είναι φύση και θέση ανταγωνιστική απέναντι στη Ρωσία. Η Κύπρος και η Ελλάδα είναι τα κράτη τα οποία εκτιμώ ότι βρίσκονται στις προτεραιότητες εξωτερικής πολιτικής ρωσικής. Αλλά δεν είναι τόσο εύκολο αυτό. Διότι έχουμε τον ευρωπαϊκό παράγοντα. Δεν σας διακόπτω. Ναι. Αυτό που είπατε θέλω να το ξαναπείτε. Είναι κάτι που αποσιωπάτε και έχει σημασία να τονιστεί. Αυτό που είπατε. Ποιο, το προηγούμενο, ποιο. Εννοείται σε σχέση με τον Ελληνισμό ή σε σχέση με την. Ότι η Κύπρος και η Ελλάδα αυτή τη στιγμή της εθνικής αδυναμίας είναι στρατηγικές προτεραιότητες της ρωσικής εξωτερικής πολιτικής. Είναι. Έχει σημασία να ακουστεί αυτή τη στιγμή και ας βγάλει κανείς συμπεράσματα ανάλογα με την νοημοσύνη του. Ασφαλώς. Είναι πράγματι. Αυτή είναι τουλάχιστον η δική μου εκτίμηση. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο πρέπει να δούμε είναι με ποιον τρόπο θα γίνει αυτό, διότι έχουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση να έχει δύο κράτη-μέλη που ναι μεν βρίσκονται σε θέση αδυναμίας, να αναφέρομαι στην Ελλάδα και την Κύπρο, αλλά είναι ιδίως η χώρα μας με παγιωμένη την επιρροή στη Δύση και στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε την Αμερική, η οποία έχει την πρωτοκαθεδρία στην περιοχή, αυτό είναι αδιαμφισβήτητο, και μέσω της σχέσης της με το Ισραήλ. Έχουμε την Τουρκία, η οποία παίζει. Αλλά με πολύ πιο soft παρεμβάσεις. Πολύ πιο διακριτικές. Πολύ πιο διακριτικές. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Οπότε πρέπει να δούμε πώς εξελίσσεται το παιχνίδι και πόσο εύκολο θα είναι για τη Ρωσία και με ποιους όρους να επανέλθει σε μια περιοχή που είναι στην ζώνη των στρατηγικών της συμφερόντων. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Σε λίγο, μετά το διαφημιστικό, θα μιλήσουμε με τον κύριο Γιώργο Βασιλείου, τον πρώην πρόεδρο της Κύπρου. Μια φωνή έτσι ηρεμή και αρκετά ρεαλιστική αυτές τις πολύ πολύ κρίσιμες και δραματικές στιγμές. Να τον ακούσουμε και μετά θα περάσουμε και στην κουβέντα μας. Είμαστε λοιπόν και πάλι κοντά σας, κυρίες και κύριοι, σε αυτό το βράδυ, το πολύ ιδιαίτερο, όπου εξελίσσεται ο Ατήλας III στην Κύπρο. Για μένα είναι Ατήλας III, ένα και δύο ήταν το 1974 όταν μπήκαν οι Τούρκοι. Τώρα μπήκαν όχι με τάξη και με κανόνια, αλλά μπαίνουν με την οικονομική τους δύναμη οι κατακτητές της Κύπρου. Αλλά βέβαια το θέμα μας το κύριο είναι άλλο στη σημερινή εκπομπή. Είναι οι λύσεις όλες αυτές που κυκλοφορούν στην Ελλάδα και πώς κορδεύουν τον κόσμο. Και καλά θα βρουν λύσεις μέσα από τις λίστες. Όμως πάμε στην Μάρα την Χαρμαντά, η οποία είναι σε σύνδεση με εσάς μέσα από το Facebook και το διαδίκτυο. Τι λέει ο κόσμος? Να πούμε ότι ο κόσμος αγωνιά για τις καταθέσεις. Είναι έκδηλο αυτό. Εδώ στην Ελλάδα. Μας ρωτάνε τι θα γίνει εδώ με τις καταθέσεις. Έχουμε πρόβλημα εμείς, κινδυνεύουν. Θα αναφερθούμε και σε μία δήλωση που έκανε ο Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Τουρνάρας, ότι η Ελλάδα είναι θωρακισμένη και ότι η Κύπρος θα πρέπει να πάει σε ένα επόμενο σχέδιο και είναι σίγουρο ότι δεν οδεύει σε αδιέξοδο. Αυτά σύμφωνα με τον Υπουργό Οικονομικών. Ναι, εντάξει, okay. Οι τηλεθεατές όμως αγωνίουν και είναι εύλογο. Κύριε Γεμματά, να μας βοηθήσετε λίγα και εσείς που είσαστε επί των... Έχω σταματήσει να δίνω συμβουλές προς καταθέτες εδώ και πολύ καιρό στην Ελλάδα, κύριε Καρδαβέλα. Κινδυνεύουν οι καταθέσεις ή δεν κινδυνεύουν? Αυτό είναι το ερώτημα του κόσμου. Έχουν την αγωνία πάντοτε οι Έλληνες καταθέτες για τους λόγους που ο καθένας αντιλαμβάνεται και σου λέει εδώ πέρα μπας και η νόσος επεκταθεί. Ο καθένας σας φυλάει τα ρούχα του. Κύριε Χαρδαβέλα, έχει χαθεί η εμπιστοσύνη, γιατί το κακό έγινε. Ξέρετε, υπήρχε η αίσθηση ότι, και η ασφάλεια μάλλον, γιατί όπως ξέρετε το άρθρο 17 της Χάρτας των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και η Συνθήκη της Λισαβόνας, αν μη τι άλλο, διασφαλίζει, δίνει την ασφάλεια στις καταθέσεις. Και οι καταθέσεις μέχρι χθες το βράδυ ήταν εγγυημένες. Ο κόσμος λοιπόν είναι λογικό να αγωνιά, γιατί σου λέει όταν η Ευρώπη, ο κύριος Σόιμπλε, η κυρία Μέρκελ, οι οποίοι δεν θέλουν την ισότητα τελικά στην Ευρώπη, αλλά ξεχωρίζουν τη Βόρεια Ευρώπη και τη Νότια Ευρώπη και έρχονται και επιβάλλουν
στην Κύπρο τον τρόπο με τον οποίο θέλουν, και μάλιστα ο Σόιμπλε είχε πει ότι θέλει 40% κούρεμα στις ιδιωτικές καταθέσεις. Ναι. Άρα εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι υπάρχει πρόβλημα, υπάρχει κίνδυνος. Θεωρώ ότι δεν είπα κάτι τέτοιο, δεν είπα ότι υπάρχει κίνδυνος. Είπα ότι ο κόσμος αγωνιά, γιατί έχει χάσει την εμπιστοσύνη του, γιατί σου λέει από τη στιγμή που καταπατάνε παράνομα, παρανομούν επί της ουσίας, εξαπατούν τον κόσμο, έρχονται και εκβιάζουν τον κυπριακό λαό, γιατί αύριο να μην συμβεί σε εμάς, τους Ιταλούς. Πώς τον εκβιάσανε τον κυπριακό λαό, κυρία Παπακώστα? Κυρία Κουντουρά, συγγνώμη. Κυρία Κουντουρά, με συγχωρείτε. Δεν είναι όμως εκβιασμός, εάν σου πούνε ότι τα 5, τόσα δις που χρειάζεται, θα τα βρείτε και θα τα βρείτε με αυτόν τον τρόπο, γιατί έτσι θέλουμε εμείς. Και μας ενδιαφέρει να καταστρέψουμε την οικονομία. Μήπως έχετε λάθος εικόνα. Θα μου επιτρέψετε να έχω αυτή την εικόνα, αυτή είναι η προσωπική μου γνώμη. Και από εκεί και πέρα... Δεν κακό να τη διορθώσετε λίγο. Σας παρακαλώ, δεν υπάρχει λόγος να ειρωνεύεστε. Ο καθένας έχει την άποψή του. Πείτε εσείς τη δική σας, θα πω εγώ τη δική μου. Τη δική μου άποψη τη λένε πάρα πολύ επίσης. Οι οποίοι είναι έγκριτοι οικονομολόγοι. Εγώ αυτό που ήθελα να τονίσω. Και θα μου επιτρέψετε να ολοκληρώσω. Θα τα έκανα και η Αντωνία να τον ολοκληρώσει και μετά σας τα... Παραδείγματος χάρη, ο κύριος Νίκος Παπαδόπουλος, που τον ακούσαμε σήμερα, βγήκε στο Sky, ο γιος του Τάσου Παπαδόπουλου, ο οποίος υποστηρίζει ότι πραγματικά δεν είναι τυχαίο που βγήκαν εκ των υστέρων όλοι και είπαν ότι ήταν μια εγκληματική πράξη, την οποία θα τη δείξει η ιστορία. Βάτε, έτσι μια, λοιπόν... Σας, ένα λεπτό, συγγνώμη, γιατί ο κύριος Βασιλίνης στο τηλέφωνο μας, να ακούσουμε τον πρώτο... Θα έχει ενδιαφέρον. Τη Κυπριακή Δημοκρατία. Κύριε Βασιλείου, κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πέστε μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, την δική σας αίσθηση και εικόνα αυτή τη στιγμή με το πρόβλημα της Κύπρου. Πριν από λίγο στο τηλέφωνο μιλήσαμε και μου είπατε κάτι πάρα πολύ σωστό. Ότι πέρα από τις υπευθυμίες και τους ηρωισμούς και τους τριάμβους κλπ., υπάρχει μια ομοί πραγματικότητα. Ποια είναι αυτή η πραγματικότητα της Κύπρου σήμερα? Ναι. Κύριε Πρόεδρε, με ακούτε? Χρήστε. Κύριε Πρόεδρε, με ακούτε, λέω? Τώρα θα σας ακούω, ναι. Με ακούσατε στο ερώτημα που σας έβαλα? Όχι. Όχι. Λέω ότι πριν από λίγο που κουβεντιάζουμε στο τηλέφωνο, πριν μπούμε στο στούντιο, μου είπατε κάτι πάρα πολύ σωστό. Ότι πέρα από όλους αυτούς τους διθυράμβους για το όχι, το ηρωικό της Κύπρου κλπ. Μιλάτε λίγο πιο κοντά στο τηλέφωνο, γιατί δεν ακούω καλά. Μάλιστα. Λέω το εξής. Με ακούτε τώρα καλύτερα? Ναι, τώρα ναι. Ωραία. Λέω το εξής, ότι όπως είπαμε πριν από μια ώρα που μίλησαμε στο τηλέφωνο, μου είχατε πει κάτι πάρα πολύ σωστό. Ότι πέρα από τους διθυράμβους για το ηρωικό όχι της Κύπρου, υπάρχει μια πραγματικότητα για τη μεγαλώνηση αυτή τη στιγμή και η πραγματικότητα αυτή είναι ζωφερή. Υπάρχει ένα πρόβλημα τεράστιο. Πέστε μου την δική σας εικόνα και εάν μπορεί να υπάρξει και ποια λύση στο μεγάλο αυτό πρόβλημα που υπάρχει σήμερα. Να σας πω... Δεν είναι απλώς πράγμα θέμα να πούμε ποια είναι η εικόνα ή δεν είναι η εικόνα. Να δούμε τα πραγματικά γεγονότα πώς έχουν. Η κυπριακή οικονομία, σαν αποτέλεσμα της καταστροφής της ελληνικής οικονομίας, βρέθηκε ξαφνικά σε κρίση. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι το κόψιμο, το κούρεμα, αν θέλετε, των ελληνικών ομολόγων, ήταν η βασική αιτία της κυπριακής κρίσης. Μέσα σε μια νύχτα οι κυπριακές τράπεζες έχασαν 4,5 δισεκατομμύρια που ήταν όλο το στο κεφάλαιο. Πέραν αυτού, το γεγονός ότι η ελληνική οικονομία βρισκόταν σε κρίση είχε σαν αποτέλεσμα οι κυπριακές τράπεζες, που ήταν πολύ δραστήριες στην Ελλάδα και είχαν και πολύ κύρος, να παίρνουν συνέχεια αρνητικούς βαθμούς από τα λεγόμενα rating, από τους οίκους αξιολόγησης, όπως και όλες οι ελληνικές τράπεζες και ο οίκοι. Αλλά το αποτέλεσμα ήταν ότι το ένα μετά το άλλο συνέχεια υποβάθμιζαν την Κύπρο τη μια μέρα μετά την άλλη, την άλλη μέρα, ώσπου και η Κύπρος βρέθηκε εκτός αγορών. Από τη στιγμή που βρέθηκε εκτός αγορών, το πρόβλημα εμεγιστοποιήθηκε και έγινε αυτό που έχουμε σήμερα. Αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα. Είτε μας αρέσει, είτε δεν μας αρέσει. Εγώ θέλω να είμαι περήφανος γιατί είμαι Έλληνας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να αποκρύβουμε το γεγονός ότι αν δεν υπήρχε η κρίση στην Ελλάδα, δεν θα υπήρχε κρίση στην Κύπρο.
Τώρα, αυτό είναι δευτερεύον όμως από αυτή την άποψη. Η λοιπόν, λύση ποια μπορεί να είναι, κύριε Πρόεδρε, κατά την άποψή σας. Ορίστε. Η λύση κατά την άποψή σας ποια μπορεί να είναι. Η Ρωσία είναι η λύση. Η λύση για την κρίση. Ναι. Τώρα θέλετε μέσα σε δύο λεπτά να απαντήσουμε όλα αυτά που φάγατε μέρες και εβδομάδες και ώρες να συζητήσετε για το πώς αντιμετωπίζετε η λύση στην κρίση. Να είμαστε πρακτικοί στα συγκεκριμένα που υπάρχουν σήμερα. Διότι άμα πείτε στα θέματα της λύσης για την κρίση έχει δύο χίλια δύο θεωρίες και απαντήσεις. Αλλά πάντα σε μια κρίση υπάρχουν ανάλογα με την περίπτωση και λοιπά και υπάρχουν και ανάλογα φάρμακα. Λοιπόν, ας έρθουμε πίσω στην Κύπρο. Η λύση για την κρίση Κύπρο, στην Κύπρο τι έχουμε. Έχουμε ένα πρόβλημα του δημοσιονομικού τομέα και έχουμε και ένα πρόβλημα του τραπεζικού τομέα. Και εμείς, επειδή βρεθήκαμε μπροστά σε αδιέξοδα, ζητήσαμε, σαν Κύπρο δηλώ εμείς, και όχι σαν άτομο εγώ, διότι εγώ προειδοποιούσα για τους κινδύνους, ότι χρειάζεται να έρθει η Τρόικα να μας βοηθήσει. Δεν ήρθε η Τρόικα από τον ουρανό στην Κύπρο. Εμείς τη ζητήσαμε να έρθει. Και τη ζητήσαμε να έρθει και να δώσει δισεκατομμύρια. Αυτό το πράγμα το ξεχνούμε. Και όταν μας λένε οι Ευρωπαίοι που ήρθαν και μελετήσαν, ότι κύριοι, μα αυτή τη στιγμή ξοδεύετε τα λεφτά σας άδικα, σπαταλείτε, δίδετε τεράστιους μισθούς και το ένα το άλλο, πρέπει να εξοικονομήσετε, κάτι που το ξέραμε ότι πρέπει να γίνει, μας κακοφαίνεται γιατί μας το λένε οι ξένοι, λέει. Και ενώ έπρεπε εμείς να το κάνουμε και οι ξένοι να μας λένε μπράβο. Αυτό είναι η μία πτυχή. Η άλλη πτυχή είναι ο τραπεζικός τομέας, όπου όπως σας λέω η κρίση οφείλεται κυρίως στην κρίση στην Ελλάδα, αλλά πέραν αυτού υπήρχε σίγουρα και λάθη εκτίμησης εκ μέρους των Κυπριακών Τραπεζών όσον αφορά πάλι την αγορά ελληνικών ομολόγων και ένα υπερμεγέθυνση του τραπεζικού τομέα λόγω του ότι όλα πήγαιναν καλά κλπ. Αλλά αυτό τελικά δεν είναι η απάντηση. Αυτή είναι η κατάσταση. Μάλιστα. Τώρα, τι πρέπει να γίνει. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, όλοι εδώ πέρα οι καλεσμένοι και ο κόσμος μας ρωτάνε τι μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα. Η λύση, με ακούτε, η λύση για την Κύπρο είναι η Ρωσία. Η λύση για την Κύπρο... Δεν ακούω καλά, μιλάτε πιο δυνατά. Η γραμμή δεν είναι καθαρή. Όλοι ρωτάνε, κύριε Πρόεδρε, ποια μπορεί να είναι η επόμενη μέρα για την Κύπρο. Η λύση του προβλήματος. Είναι η Ρωσία η λύση. Είναι να γίνει ένα εσωτερικό μνημόνιο που λένε τώρα. Διότι δεν τίθεται θέμα. Δεν είναι όμως τον καιρό του ψυχρού πολέμου, που είτε ανήκει εσείς στη Δύση ή στην Ανατολή. Η Ρωσία δεν θα δεχθεί ποτέ κάτι το οποίο θα είναι σε αντίθεση με τις θέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΗΕ. Πολύ σωστά. Καρδαμέλα, αν με επιτρέψετε, επειδή είναι παλαιός φίλος και έχουμε συνεργαστεί, να του πω δύο λόγια. Ο κύριος Γεννηματάς μιλάει, ο κύριος Γεννηματάς, ο κύριος Παναγιώτης Γεννηματάς. Ο Γεννηματάς, ο γνωστός υπουργός κλπ. Όχι, αυτό είναι δύσκολο. Κύριε Πρόεδρε, είμαι ο αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Τράπεζας με τον οποίο είχατε συνεργασία όταν είσαστε επικεφαλής των... και είχαμε τότε εξαιρετική συνεργασία και ιδιαίτερα μάλιστα για να χαράξουμε στρατηγική για τον τραπεζικό τομέα και τις προϋποθέσεις ορίμανσης πριν από την ένταξη. Και διατηρώ τις καλύτερες αναμνήσεις από τις ημέρες εκείνες. Ακούγοντας λοιπόν αυτά τα οποία είπατε προηγουμένως, θέλω να εκφράσω τη λύπη μου, γιατί είσαστε μακριά αυτή τη στιγμή από την ενεργό κυπριακή πολιτική και ακούστηκαν στη Βουλή κατά τη χθεσινή συζήτηση πράγματα τα οποία κατά το 1% αναπηχούσαν αυτές τις απόψεις. Η Κύπρος αυτή τη στιγμή θα είχε ελπίδες να ξεφύγει από το φάσμα του βαράθρου το οποίο αντιμετωπίζει. Αυτό μόνο θέλω να πω και να διατυπώσω τη λύπη μου για την απουσία φωνών σαν και εσάς από τη σημερινή ενεργό πολιτική. Και δεν το λέω σαν φίλος, επειδή συνεργαστήκαμε και διατηρώ τις αναμνήσεις, το λέω σαν ακροατής αυτή τη στιγμή των όσων ολίγων και μεστόν είπατε προηγουμένως.
Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε για την παρέμβασή σας και θα τα ξαναπούμε σύντομα, σίγουρα. Κυρία Αντωνίου, σας είχα διακόψει λίγο πριν, κάτι θέλετε να πείτε. Θέλω να πω ότι το πρόβλημα της Κύπρου είναι τελείως διαφορετικό από το πρόβλημα που αντιμετωπίζει η χώρα μας, έτσι. Όσον αφορά αυτό που αναφέρθηκε η κυρία Κουτουρά, ο Υπουργός Οικονομικών, μέσω διαβεβαίωσεων και του Eurogroup και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, μίλησε στην Επιτροπή Οικονομικών, που ήταν και η κυρία Κουτουρά, ήμασταν μαζί, και είπε ότι έχουμε θωρακίσει τις δικές μας τράπεζες και γίνεται επίσης προσπάθεια από πλευράς μας να βοηθήσουμε έτσι ώστε οι κυπριακές τράπεζες που είναι στην Ελλάδα να υπάρχει τρόπος έτσι ώστε να ξεφύγουμε το πρόβλημα και τον κίνδυνο από πλευράς μας. Όσον αφορά το πρόβλημα με την Κύπρο, αντιλαμβάνομαι ότι η απόφαση του Eurogroup ήταν μια δύσκολη απόφαση που κατηγορηθήκαμε ως χώρα, ως Ελλάδα, ότι δεν προτείναμε κάτι άλλο. Θεωρώ όμως ότι η απόφαση ήταν και ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Σαρής, σε συνάντηση με τον κύριο Σόιμπλε, και όλοι μαζί συναποφασίσανε την πρόταση του Eurogroup. Μάλιστα. Οι πανηγυρισμοί που είδαμε από κάποια κόμματα για το όχι των Κυπρίων, σήμερα βλέπω ότι αλλάζει μορφή και ψάχνουμε ένα σχέδιο Β. Αυτό που θέλω να επισημάνω ως βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου και από τις συζητήσεις που υπάρχουν μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο είναι ότι είμαστε σε προσπάθεια έτσι ώστε η ελληνική κυβέρνηση να είναι αρρωγός και συμπαραστάτης της Κύπρου σε όποια πρόταση επιλέξει. Λοιπόν, βάζουμε τελεία στο θέμα της Κύπρου. Πριν βάλουμε τελεία, κύριε Χαρταβέλη, να δείτε δύο πολύ σύντομες παρατηρήσεις. Παρακαλώ, ορίστε. Το ένα είναι στο κομμάτι το φορολογικό, θέλω να μιλήσω μόνο. Το ένα είναι το θέμα των λεγόμενων φορολογικών παραδείσων. Mm-hmm. Βεβαίως και η κρίση στην Κύπρο έχει μια πλευρά και σε αυτή τη διάσταση. Και βεβαίως πρέπει σε επίπεδο Ευρώπης να αντιμετωπιστεί αυτό. Αλλά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω την ευαισθησία να το εντοπίζουμε μόνο σε επίπεδο Κύπρου και να μην το εντοπίζουμε στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Δηλαδή, δεν κατάλαβα το Λουξεμβούργο τι είναι. Για ποιο λόγο λοιπόν πρέπει να ισχύσουν κάποια πράγματα μόνο για μία χώρα και όχι για όλες? Πρέπει να υπάρχει σε επίπεδο Ευρώπης πολιτική για να σταματήσει ο φορολογικός ανταγωνισμός και η φορολογική παράδοση. Ένα. Προφανώς, βέβαια, συγγνώμη αν μου επιτρέπετε, στην Κύπρο προέκυψε λόγω του ότι έχει ζήτημα με την οικονομία της και δεν είναι ακμάζουσα όπως η αντίστοιχη του Λουξεμβούργου. Στην κριτική που γίνεται από ορισμένους για την όλη κατάσταση στην Κύπρο, υπάρχει και η επιχειρηματολογία ότι ναι, πρέπει η Κύπρος να υποστεί κάποιες συνέπειες, διότι ως φορολογικός παράδεισος προσέλκυσε εδώ επενδύσεις, κεφάλαια των Ατάλων κτλ. Γι' αυτό ήταν η παρατήρηση. Η άλλη παρατήρηση είναι ότι. Να τελειώσω λίγο. Το ρέσιο με το ΑΕΠ, για να μην κάνουμε. Τι, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Σε σχέση με το ΑΕΠ, υπάρχουν άλλες χώρες σε επίπεδο Ευρώπης που έχουν μεγαλύτερες καταθέσεις από το ΑΕΠ. Υπάρχουν και άλλες χώρες, κύριε Γεννήματα. Τα βγάλαν ήδη οι Κύπροι αυτά. Αλλά να πω και τη δεύτερη παρατήρηση και να μην ξαναμιλήσω. Σε σχέση, εγώ θέλω να πάμε λίγο να δούμε πιο μακροοικονομικά το πρόβλημα. Στην Ελλάδα είχαμε προβλήματα στην οικονομία, ήρθε ένας γιατρός, μας έδωσε ένα φάρμακο, το φάρμακο ήταν λάθος, ο ασθενής ήταν εντατική, μεγαλώνει τη δόση του φαρμάκου. Πάμε να κάνουμε το ίδιο και στην Κύπρο. Πρέπει εδώ κάποια στιγμή, και το λέω αυτό ως εργαζόμενος, ως συνδικαλιστής, όχι ως πολιτικός. Πώς πάμε πρέπει να κάποια στιγμή. Κύριε Γεννήματα, να καταθέσω και εγώ τη λάθος άποψή μου και μετά να την. Πάμε να κάνουμε. Ποιος πάει να το κάνει και με ποιο τρόπο. Είπατε πριν πράγματα με τα οποία διαφωνούσα, αλλά είχα την υπομονή να σας ακούσω. Με συγχωρείτε, αν διαφωνούσα, να με διακόψετε. Όχι, δεν γίνεται αυτό δημοκρατικό διάλογο. Και πρέπει εσείς που έχετε μια ευρωπαϊκή θητεία να έχετε σεβασμό στην άποψή μου. Παρακαλώ. Επιτρέψτε μου να διατυπώνω την άποψή μου, η οποία είναι σίγουρο ότι διαφωνεί μαζί να τη διατυπώσω. Σε σχέση λοιπόν με την πολιτική των μνημονίων, πρέπει κάποια στιγμή σε επίπεδο Ευρώπης να δούμε, είναι ο γιατρός ικανός να θεραπεύσει την ασθένεια ή θα την κάνει χειρότερη. Κύριε Τσουκάλη. Κύριε Χαρδαβέλα, είπε σήμερα ο κύριος Σόιμπλε. Έκανε μια δήλωση που αν την εννοεί, πραγματικά μπορεί να αλλάξει κάποια πράγματα στην Ευρώπη. Αν την εννοεί όμως. Ότι το μοντέλο της Κύπρου, σύμφωνα με τα δεδομένα της Ευρώπης, τελειώνει. Πρέπει να τελειώσει.
Το μοντέλο της Κύπρου, αυτό το οποίο περιέγραψε και ο κύριος Αλεξιάδης προηγουμένως και λίγο πολύ όλοι το γνωρίζουμε παγκοσμίως, ως φορολογικούς παραδείσους. Θα το συνεχίσει, δηλαδή θα θέσει το θέμα και στο Λουξεμβούργο, γιατί δεν έχει να κάνει μόνο εάν το Λουξεμβούργο ή οποιαδήποτε άλλη χώρα μπορεί να πληρώσει ή ανταποκρίνεται στις υποχρεώσεις του. Το μοντέλο σαν μοντέλο τιμά την Ευρώπη, τιμά το κεκτημένο της Ευρώπης. Εάν το εννοεί, πρέπει να το γενικεύσουμε σε όλη την Ευρώπη. Όμως, εδώ θέλω να τοποθετηθώ κάνοντας ένα κλικ περαιτέρω από αυτά που είπε ο κύριος Γεννηματάς. Ναι, να αλλάξει το μοντέλο. Αλλά μπορεί να το αλλάξεις με βίαιο τρόπο. Όταν, παραδείγματος χάρη, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει όλα τα εργαλεία τραπεζικού ελέγχου. Μπορεί να επιβάλλει κανόνες. Υπάρχει θεσμικό πλαίσιο σχεδόν πλήρες για τη λειτουργία των τραπεζών. Έπρεπε να το κάνει με βίαιο τρόπο. Δηλαδή, μια χώρα που έχει το 40%, κακώς λέω εγώ, το 40% του ΑΕΠ σε χρηματοπιστωτικά προϊόντα να το ρίξεις ξαφνικά στο 20% εν μια νυχτή. Από πού το βγάλατε αυτό το συμπέρασμα, και τι λέω. Η εκτίμηση, κύριε Γεννηματά, είναι εύχομαι, ελπίζω να διαψευστώ και θέλω, να διαψευτούμε όλοι, ότι με το που θα ανοίξει, με το που θα ανοίξουν οι τράπεζες σε 7 δισεκατομμύρια αμέσως απομακρύνονται. Το 14 θα εξαφανιστούν τώρα. Το 14% είναι, δεν είναι ένα 20%. Όχι 14%. Συγχωρείτε, τώρα, με την προηγούμενη πρόταση, ούτε το 2 δεν θα έφευγε. Με ποια πρόταση εννοείται. Είπατε ότι πάμε να εφαρμόσουν με βίαιο τρόπο. Πού έγκυται το βίαιο. Η κυρία Αντωνίου προηγουμένως είπε ότι συναποφασίστη. Αυτό ετέθη, έγινε σιωπηρά αποδεκτό, συνομολογήθη από την Κυπριακή είναι κυβέρνηση ότι συμφωνήσανε. Κύριε Γεννηματά, παρακολουθώ με πολύ μεγάλη προσοχή το που λέτε. Εγώ δεν άκουσα από κάπου ότι με τη μία επιλογή θα ήταν 2 και με την άλλη θα ήταν 10. Η εκτίμηση όλων ήταν ότι με την επιλογή αυτή, τη συγκεκριμένη επιλογή. Είστε ένας από τους ευφιέστερους βουλευτές της παρατάξεώς σας και το λέω όχι για κομπλιμέντο, επειδή σας έχω παρακολουθήσει και είσαστε και από τους πιο λογικούς και διαλεκτικούς. Γι' αυτό σας διέκοψα. Έτσι. Λοιπόν, αυτό το οποίο προτάθει να αποδεχτεί και επισήμως η Κύπρος η έκτακτη φορά επί των καταθέσεων ήταν μια λογικότατη πρόταση η οποία συναποφασίστη και προτάθηκε κατόπιν διαβουλεύσεων με τη νέα Κυπριακή κυβέρνηση και τέθη υπόψη της Βουλής. Αυτό είναι γνωστό. Δεν υπήρχε πουθενά βία. Ήτανε στην κρίση τους να το δεχτούν. Εάν το εδέχοντο, η πιθανή διαρροή καταθέσεων θα ήταν οριακή και εγώ προσωπικά ως τραπεζίτης δυσκολεύομαι να προσδιορίσω από πού θα προήρχεται και μπορώ να επιχειρηματολογήσω επ' αυτού. Τώρα που απερίφθη αυτή η λογική πρόταση και ανοίγει η πόρτα του χάους, όποτε ανοίξουν οι κυπριακές τράπεζες, θα φύγουν προτροπάδι, διότι τώρα άνοιξε η αβεβαιότητα και η πλήρης αμηχανία σε σχέση με πλάν B και με πλάν C. Και αυτή τη στιγμή προσέξτε, μιλάω σε εσάς προσωπικά, όχι, σαν κύριο Τσουκάλη. Όχι, το κατανοώ αυτό το οποίο πρόσωπο το οποίο σέβομαι και το οποίο έχω ξεχωρίσει από τις, λοιπόν, με τα λίγα που έχω παρακολουθήσει. Να το κλείσουμε το θέμα, γιατί πρέπει να πάμε και στο θέμα τα άλλα. Παρακαλώ πάρα πολύ. Θέλω να κλείσω όμως. Μία αναφορά στην ελληνική πατροπαράδοτη, ελληνική παθογένεια. Το πότε θα πει η χώρα ή ο ελληνισμός ένα μεγάλο όχι ή ένα μεγάλο ναι. Φαινόμαστε για μια φορά ανιστόρητοι. Δηλαδή τέτοιες περιόδους είχε ζήσει πάρα πολλές φορές η χώρα. Σας το λέω, όχι, γιατί πρέπει κάτι να έχουμε περάσει πια το όριο του να κουβεντιάζουμε. Πατριωτισμός σήμερα σημαίνει το να έχεις την προνοητικότητα και την ευφυΐα. Ωραία. Τι θέλετε να διαβλέπεις τους συσχετισμούς, ναι. Να γνωρίζεις πότε πρέπει να εκμεταλλευτείς τους συσχετισμούς αυτούς, να κολυμπάς αυτούς τους συσχετισμούς και την κατάλληλη στιγμή να λες το ρεαλιστικό ναι ή όχι.
Okay. Περί αυτού πρόκειται. Μάλιστα. Ορίστε. Και εγώ θέλω να κάνω μία παρατήρηση και κλείνω ότι αυτό που έγινε ήταν παράνομο. Παραβιάζεται ο νόμος. Μάλιστα, το είπατε πριν από λίγο. Από τη στιγμή λοιπόν που είναι παράνομο, είναι λογικό να ανησυχεί ο κόσμος όλος, να ανησυχεί και ο Γάλλος και ο Πορτογάλος και ο Ισπανός και ο Έλληνας, ότι αφού παραβιάστηκε μία φορά, άρα οι καταθέσεις μου δεν είναι ασφαλείς. Έλενα, πού παραβιάστηκε ο νόμος, σε ποιο νόμο αναφέρεστε? Πάντως ο κύριος Αναστασιάδης την Κυριακή έκανε διάγγελμα που υποστήριζε την παράνομη όπως περιγράφεται απόφαση. Ο κύριος Αναστασιάδης λοιπόν. Και οι υπόλοιποι βγήκαν και είπαν ότι εκβιαστήκαμε. Και ότι για την ώρα παρακαλώ πάρα πολύ, παρακαλώ όλους σας για την ώρα. Νόμο παραβιάζεται? Ποιος νόμο παραβιάζεται? Να μου επιτρέψετε ότι θα γίνει σε αυτές τις κρίσιμες και δύσκολες στιγμές. Βάζω μία τελεία στο θέμα, διότι πρέπει να πάμε στο επόμενό μας, διότι είναι κρίμα, έχουμε. Ήδη μία ώρα με την ιστορία αυτή. Προφανώς είναι σε εξέλιξη αυτή η ιστορία με την Κύπρο. Θα την βρούμε και μπροστά μας αύριο και μεθαύριο και θα τη δούμε, θα δούμε τι γίνεται. Θέμα ληστών, κυρίες και κύριοι. Με γιώτα. Με γιώτα. Θα μπούσαν και με ήττα. Θα μπούσαν και με ήττα. Λοιπόν, θέμα ληστών. Πάντως η πόλη. Τρία χρόνια τώρα παιδευόμαστε όλοι μας. Κάθε τόσο εμφανίζεται μία λίστα. Λίστα Λουξεμβούργου, λίστα. Λαγκάτ, λίστα από εδώ, από εκεί. Κάθε φορά μας παρουσιάζουν το φαινόμενο ότι υπάρχει μια λίστα με κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι δεν είναι οπωσδήποτε όλοι φοροφυγάδες ή πρέπει να τους πιάσουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει πρέπει να γίνουν κάποιες έρευνες να δούμε εάν αυτοί όλοι που εμφανίζονται στις λίστες με καταθέσεις μεγάλες στο εξωτερικό έχουν δηλώσει τα χρήματά τους στην Ελλάδα. Απλά πράγματα. Να δούμε κάποιες χώρες οι οποίες και αυτές. Κατάφεραν να πάρουν στα χέρια τους κάποιες λίστες. Τι κατάφεραν, τι κάνανε σε σχέση με την Ελλάδα. Για να δούμε λοιπόν κάποιες πολύ ενδιαφέροντες, κάποια πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Για να το δούμε λοιπόν. Πώς αξιοποιήθηκε η παράνομη λίστα Λαγκάρτ από τις 5 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που την παρέλαβαν. Ισπανία. Εισέπραξε 6 δισεκατομμύρια ευρώ. Γερμανία. Εισέπραξε 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Γαλλία. Εισέπραξε 1,1 δισεκατομμύρια ευρώ. Ιταλία. Εισέπραξε 570 εκατομμύρια ευρώ. Ελλάδα. Εισέπραξε 0 ευρώ. Αυτά λοιπόν κυρίες και κύριοι κατάφεραν οι ξένοι, οι άλλοι. Εμείς δεν καταφέραμε τίποτα. Μου ήρθε τώρα μια είδηση βόμβα. Δεν μπορώ να μην την πω. Προέρχεται από τον Σόιμπλε, τον Υπουργό Οικονομικών, ο οποίος δήλωσε ότι η Κυπριακή κυβέρνηση γνώριζε πολύ νωρίτερα από τη συνεδρία του Eurogroup της περασμένης Παρασκευής τις προθέσεις της Τρόικα να προτείνει κούρεμα των ιδιωτικών καταθέσεων. Το έγγραφο παρουσίασε ο συνάδελφος του Τάσου Σωτέλογλου πριν από λίγο. Το έγγραφο λέει αυτό δεν είναι άλλο από εκείνο που διαβίβασε στην Επιτροπή Οικονομικών του Γερμανικού Κοινοβουλίου ο Υπουργός Οικονομικών Σόιμπλε. Καταδεικνύει ότι ο τέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Δημήτρης Χριστόφιας γνώριζε και φαίνεται να έχει συμφωνήσει στους βασικούς άξονες των προτάσεων της Τρόικα που προέλεπαν και κούρεμα καταθέσεων. Σύμφωνα με το έγγραφο, ο Δημήτρης Χριστόφιας από τις 23 Νοεμβρίου 2012, δηλαδή μιλάμε για 4 μήνες πριν, είχε συμφωνήσει στους βασικούς άξονες του σχεδίου για την αναδιάσπρωση του τραπεζικού τομέα της Κύπρου. Το σχέδιο, σύμφωνα με το έγγραφο, προέβλεπε συρρήκνωση του τραπεζικού τομέα της Κύπρου έως το 2018, στον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Περιορισμό του δικτύου των Κυπριακών Τραπεζών στην Κύπρο και απόσυρση από χώρες του εξωτερικού και μείωση της δανειοδότησης που προσέφεραν. Τέλος, το πιο σημαντικό στοιχείο είναι η αναφορά στην ανάγκη συνεισφοράς των μετόχων και των θεσμικών μετόχων των τραπεζών στην κεφαλαιακή ενίσχυσή τους, αλλά και των καταθετών του εσωτερικού και του εξωτερικού με προοδευτική φορολόγηση με εφάμαξ ποσό. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό ανοίγει ένα άλλο τώρα ζήτημα. Εάν είχαν συμφωνήσει στο παρασκήνιο από την προηγούμενη κυβέρνηση του Χριστόφια με τους Ευρωπαίους για ένα κούρεμα, αν το είχαν αποδεχθεί, δεν το είχαν πει πουθενά,
περιμένουν να γίνουν οι εκλογές, να έρθει ο Αναστασιάδης, να πάει στο Eurogroup και να το εφαρμόσουν. Αυτό νομίζω επιβεβαιώνει αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι μετέθεται στον χρόνο η προηγούμενη κυπριακή κυβέρνηση τις όποιες αποφάσεις, ώστε το βάρος ευθύνης να το φέρει η επόμενη κυβέρνηση, το οποίο δεν το θεωρώ και ιδιαίτερα εθνικά υπεύθυνο. Μάλιστα. Για να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Βέβαια, κανένας δεν ξέρει αν ήταν ενήμερη η νέα κυβέρνηση. Αν είχε ενημερωθεί από τον κύριο Χριστόφια. Είναι το ερώτημα. Πρέπει να το. Είναι πολλά τα ερωτήματα. Ερωτήματα. Είναι πολλά τα ερωτήματα που γεννιούνται. Ας επιστρέψουμε στο θέμα των. Εγώ ρωτήματα στο μνημόνιο, κάτω από το τραπέζι. Όπως, εάν γνώριζαν οι Ρώσοι ή και αν γνώριζαν οι Ρώσοι ότι επίκειται κούρεμα, εγώ θεωρώ απίθανο να μην γνώριζαν οι Ρώσοι. Μάλιστα. Ό,τι έχει ζητηθεί θέμα. Πιθανόν όλοι γνώριζαν. Να πάμε. Υπάρχει γέγονο και γέγονο τώρα. Από εδώ και πέρα τι κάνουμε. Αν θυμάστε, βγήκε ο κύριο Σκάν σε συνέντευξή του σε γαλλικό κανάλι και είπε ότι εγώ με τον κύριο Παπανδρέου, τον πρωθυπουργό τη χώρα, θα είχα συμφωνήσει και απλά ο άνθρωπο μου είπε ότι δεν μπορώ να το σερβίρω στην Ελλάδα και στου Έλληνε τόσο εύκολα. Χρειάζομαι χρόνο. Και ήρθε μετά ο κύριο Παπανδρέου. Λοιπόν, αυτά είναι ιστορία όμω και δεν έχει αυτή τη στιγμή. Είναι αυτό που λέει ο κύριο. Αυτά είναι ιστορία και τι κάνουμε τώρα. Τι κάνουμε Λέζα, τώρα, σαν μέλο τη Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολυτεχνικών. Θέλω να μου πείτε κάτι για να ξαναγυρίσουμε στο θέμα των Ρωσών. Είδαμε λοιπόν εδώ πέρα ότι όλοι κατάφεραν και εκμεταλλεύτηκαν ή χρησιμοποίησαν αυτέ τι λύσει να. Σωστά. Κάτι να κάνουν. Εδώ στην Ελλάδα γιατί δεν έγινε αυτό. Δεν έχουμε του μηχανισμού. Πρέπει να ξέρετε γιατί είστε στον τομέα αυτό των. Φόρων, υπάρχει τον... πολιτική βούληση. Δεν υπάρχει? Υπάρχει πολιτική βούληση. Αυτό θα μου το πείτε εσείς. Εκ του αποτελέσματος. Δεν είστε πολιτικός. Εκ του αποτελέσματος, θαρώ πως όχι. Νομίζετε ότι είναι θέμα πολιτικής βούλησης ή ανικανότητας του συστήματος. Το σύστημα φτιάχνεται. Υπάρχουν τρόποι. Νομίζω ότι ο πιο αρμόδιος να απαντήσει αυτό το θέμα είναι ο συνάδελφος. Από την απέναντι πλευρά, συνάδελφοι είμαστε. Ναι, χωροταξικά από την απέναντι. Χωροταξικά, γι' αυτό είπα από την απέναντι πλευρά. Και άλλη λοιπόν, πραγματικά. Ναι, ορίστε, συγγνώμη, ναι, θα διακόψω. Είναι γεγονός ότι σήμερα με την πληροφορική, με τις δυνατότητες που έχει η πληροφορική, μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Μπορούν να γίνουν πολλές διασταυρώσεις. Μπορούσαν να ξεκινήσουν πολύ, πολύ απλά παίρνοντας το τι έχουν δηλώσει αυτά τα άτομα για να έχουν μία αίσθηση. Άρα λοιπόν, κατά την άποψή σας, δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Και θέλω να ρωτήσω τον κύριο Αλεξιάδη αν υπάρχει ο μηχανισμός. Και θα μου απαντήσετε μετά το διάλειμμα. Αν υπάρχει δηλαδή ο μηχανισμός στις εφορίες για να ελεγχθούν αυτοί οι άνθρωποι. Πάμε σε ένα διάλειμμα και μετά γυρνάμε. Μιλάμε για την φοροδιαφυγή. Κυρίες και κύριοι, είμαστε πάλι κοντά σας. Έχουμε περάσει από το θέμα της κυπριακής τραγωδίας, του Ατήλα 3, όπως λέγω. Μια τραγωδία που έχει εξελίξει από ώρα σε ώρα, με κέντρα τη Μόσχα, τη Λευκοσία, της Βρυξέλλης. Και είμαστε στο θέμα των ληστών, όπου μας ταλαιπωρούν 3 χρόνια με κάποιες λίστες, με χιλιάδες ονόματα. Η ουσία όμως είναι μηδένι στο πηλίκο. Και αναρωτιόμαστε αν είναι λόγω έλλειψης πολιτικής βούλησης να ξεκαθαρίσει το θέμα αυτό ή το σύστημα δεν μπορεί να λειτουργήσει για να χρησιμοποιήσει όπως πρέπει αυτές τις λίστες. Θα ακούσει τον κύριο Αλεξιάδη που τον λίγο πριν το ρώτησε αν το σύστημα φταίει. Δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Θέλω όμως να πάμε στη Μάρα να μας πει τι λέτε εσείς, γιατί έχουμε πάρα πολύ συμμετοχή στη σημερινή μας εκπομπή. Αυτό που εισπράττουμε έντονα από τους τηλεθεατές είναι η οργή. Γιατί βλέπουμε να υπάρχουν τόσες λίστες και δεν έχει οδηγηθεί ούτε ένα άτομο στη δικαιοσύνη. Κάποιος πρέπει να λογοδοτήσει. Δεν έχουν πάρει ούτε μία δραχμή. Ούτε μία δραχμή. Ναι, βέβαια. Πιστεύουν δηλαδή τι, ότι δεν θέλουν, δεν μπορούν. Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι ότι πιστεύουν ότι δεν θέλουν. Δεν θέλουν. Να οδηγηθεί κάποιος στην δικαιοσύνη. Έλεγατε λίγο πριν για την πολιτική βούληση που δεν υπάρχει. Για πέστε μου εσείς, η Αλεξία. Συμφωνώ και εγώ απολύτως με τον κύριο Λέτζα για το θέμα της πολιτικής βούλησης. Δεν υπήρχε στο παρελθόν και δεν υπάρχει και τώρα, δεν υπήρχε διαχρονικά. Και λέτε λοιπόν ότι υπάρχει το σύστημα που μπορεί να λειτουργήσει. Θα σας πω. Και δεν υπάρχει και τώρα η πολιτική βούληση για να χτυπηθεί η φοροδιαφυγή και για να οργανώσουμε τις φορολογικές υπηρεσίες έτσι. Ώστε να μπορούν να φέρουν αυτά τα αποτελέσματα. Και δεν χρειάζεται να καλύψουν την Αμερική. Χρειάζεται να αντιγράψουμε τι κάνουν οι φορολογικές υπηρεσίες στην Ευρώπη. Το κάνουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια και είχαν αποτελέσματα. Εδώ στην Ελλάδα δεν το κάνουμε αυτό το πράγμα από πολιτική επιλογή και ειδικά για το θέμα της λίστας Λαγκάρτ, θα πω βαριά κουβέντα, τη λέω όμως με γνώση, έχουμε μπροστά μας το μεγαλύτερο σκάνδαλο συγκάλυψης. Διότι με την αποδυνάμωση και τη διάλυση των φορολογικών υπηρεσιών. Η ιστορία αυτή προχωράει σε μία συγκάλυψη. Μάλιστα. Αντί να ενισχυθεί το ΣΔΟΕ με εκατοντάδες υπαλλήλους
για να πέσουν πάνω σε αυτές τις υποθέσεις και να βγάλουν αποτελέσματα, δεν έχουν πάει ούτε 5 υπάλληλοι, δεν έχει ενισχυθεί μηχανογραφικά και δεν έχει τη δυνατότητα παράλληλα με όλα τα άλλα να βγάλει ένα τόσο μεγάλο όγκο δουλειάς. Εάν λοιπόν θέλουμε να έχουμε αποτέλεσμα, αντιγράφουμε τι κάνουν οι ξένοι, ενισχύουμε τις υπηρεσίες με προσωπικό, ελεκτικό, με μηχανογράφηση και έχουμε τα ίδια αποτελέσματα. Γιατί εάν βεβαίως θέλουμε. Γιατί γελάτε? Μα θα σας πω. Ο Παπακωνσταντίνου είχε πει ότι δεν έχει εμπιστοσύνη στον ΣΔΟΕ, γι' αυτό την έκρυψε τη λίστα. Να σταματήσουμε την καραμέλα της πολιτικής βούλησης. Δεν ήταν θέμα ότι δεν υπήρχε πολιτική βούληση. Συγγνώμη που αναφέρομαι, είναι κάτι πολύ πιο σκληρό. Ότι δηλαδή μεθοδευμένα αποκρύπτονταν και μεθοδευμένα, αν θέλετε, είχε στηθεί όλο αυτό το σύστημα προκειμένου να υπερασπιστεί το μεταπολιτευτικό σύστημα της χώρας που ήταν το πελατειακό σύστημα. Ήταν πάρα μα πάρα πολύ απλό να αντιμετωπιστούν. Είναι πολύ κατάλληλη στιγμή με αυτά που μελετιάζουμε να ακούσουμε το ίδιο πράγμα λέμε. Το πολιτική βούληση είναι πιο ήπιο. Ακούστε με, οι λίστες χαθήκανε στα συρτάρια και τα... Ναι, ναι. Ακούστε με, σας παρακαλώ. Ο κ. Μαξ Ότε είναι καθηγητής διεθνούς διοίκησης επιχειρήσεων στη Γερμανία. Το 2006 εξέδωσε το βιβλίο του με τίτλο «Η συντριβή έρχεται», στο οποίο προέλευε μια μεγάλη κλίμακα οικονομική κρίση που θα ξεκινούσε από τις ΗΠΑ και θα εξαπλωνόταν σε όλο τον κόσμο. Είναι από αυτούς που είναι πολύ κοντά στο περιβάλλον Μέρκελ και εννοείται ότι ανήκει και σε μια ομάδα του think tanks που λένε, των σοφών κλπ. Μετά το ξέσπασμα της χρηματοπιστωτικής κρίσης του 2007, λέει, είναι ευρέως γνωστός ως γκουρού της οικονομικής κρίσης. Επικοινωνήσαμε μαζί του, μίλησε η Μάρα μαζί του τηλεφωνικά, τον βρήκε στη Γερμανία. Έχει πραγματικά τρομακτικό ενδιαφέρον η επαφή μας αυτήν τον κύριο Μαξ Ότε. Παρακαλώ, προσέξτε την. Πόσο διαφορετική θα ήταν κατά τη γνώμη σας η οικονομική κατάσταση στην Ελλάδα αν είχαμε καταφέρει να σταματήσουμε τη φοροδιαφυγή? Quite different. I would think, πόσο διαφορετική? Θα έλεγα ότι θα είχε τουλάχιστον 10 έως 20% λιγότερα δημόσια έξοδα. Έτσι, πολλά από αυτά τα πολύ σκληρά μέτρα από τα οποία υποφέρουν οι Έλληνες, όπως οι περικοπές, οι επιπλέον φόροι που πλήττουν τη μεσαία τάξη, δεν θα χρειαζόταν να τα υποστούν οι Έλληνες. Τι πρέπει να αλλάξει ώστε να γίνει λειτουργικό το σύστημα? Φυσικά, ένα φορολογικό σύστημα το οποίο πραγματικά λειτουργεί δεν είναι απλό πράγμα. Πρέπει να στηθεί από την αρχή. Και βέβαια, οι ανώτατοι αξιωματούχοι, οι υπουργοί κτλ. Πρέπει να είναι παράδειγμα καλής συμπεριφοράς. Είναι υπόθεση πολιτικής βούλησης να αντιμετωπιστεί η φοροδιαφυγή ή δεν έχουμε τα απαραίτητα μέσα? Αν το αποφασίσουν οι πολιτικοί, μπορούμε να το πετύχουμε? Είναι θέμα πολιτικής βούλησης, ναι, αλλά είναι επίσης και θέμα κουλτούρας. Εννοώ ότι πηγαίνοντας πίσω στο παρελθόν της Ελλάδας, η φοροδιαφυγή ήταν κάτι σαν πατριωτικό καθήκον. Οι φόροι που πληρώνατε στους Τούρκους κατακτητές 200 χρόνια πριν και ακόμα πριν την απελευθέρωση, όλοι οι φόροι προς τους Τούρκους προέρχονταν από τον ελληνικό λαό. Έτσι, ήταν ένα εθνικό, πατριωτικό καθήκον να μην πληρώσεις τους φόρους. Αυτό γινόταν 200 χρόνια πριν, αλλά κάτι από αυτό έχει μείνει στην κουλτούρα, στο DNA του Έλληνα. Ποια είναι η γνώμη των Γερμανών για την Ελλάδα σήμερα? Ακόμα νιώθουν ότι πληρώνουν φόρους για να σώσουν την Ελλάδα? Ναι, το νιώθουν αυτό. Φυσικά κάποιοι είναι θυμωμένοι με την Ελλάδα, αλλά υπάρχουν και αυτοί που βλέπουν ότι οι Έλληνες υποφέρουν. Έτσι, θα έλεγα ότι πολλοί Γερμανοί θέλουν να βοηθήσουν την Ελλάδα, αλλά βλέπουν ότι η παρούσα πολιτική στην πραγματικότητα είναι ανεπιτυχής. Πώς σχολιάζετε την πιθανότητα ο πρώην Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Παπακωνσταντίνου, να έχει σβήσει τα ονόματα κάποιων συγγενών του από τη λίστα Λαγκάρτ? Δεν θα με εξέβλητε καθόλου. Είμαι κριτικός απέναντι στις ελληνικές κυβερνήσεις. Είτε είναι σοσιαλιστές, είτε Νέα Δημοκρατία, είτε Πασόκ. Ας το θέσουμε έτσι. Οι ίδιες πλούσιες οικογένειες δικούν την Ελλάδα και ο λαός πραγματικά δεν ωφελείται. Η ελληνική ελίτ είναι αυτή που πραγματικά ωφελεί τον εαυτό της σε βάρος του ελληνικού λαού. Βλέπετε, κύριε Γεννηματά, ότι και ο κύριος Ότε βάζει στο ζήτημα. Εντάξει, δεν ενθουσιάστηκα από τη γενικολογία του κύριου Ότε, εκτός από την αναφορά στην ψυχολογία του Δοβλετιού που έχει μείνει από την τουρκοκρατία και διαιωνίστηκε. Ένας γνωστός μου έλεγε: τι περιμένεις, παιδί μου, όταν ήμουν μικρό, σε αυτό το κράτος κλέφτες το φτιάξανε, κλέφτες το διαχειρίζονται και κλέφτες θα το καταστρέψουν. Το πρόβλημα είναι το εξής, κύριε Καραβέλα, αν θέλετε να το πιάσουμε από την αρχή, διότι όλη αυτή η συζήτηση με τις λίστες εμένα με βρίσκει αντίθετο. Λέτε αυτή τη στιγμή για 8 λίστες. 8, 18, 58. Αδιαφορώ για οποιαδήποτε λίστα
δεν έχει επαρκή διαφάνεια και νομιμοποίηση. Και από όλες αυτές τις λίστες δεν έχει καμία. Έτσι. Επανερχόμεθα λοιπόν εκεί που άρχισε το πρόβλημα, στην περίφημη λίστα Λαγκάρντ. Λυπούμε, διότι η κομψωτάτη, διακριτικοτάτη και επιφανεστάτη νομικός κυρία Λαγκάρντ κατέφυγε σε τέτοια μέσα. Παράνομα, αθέμητα και εναντίον πάσης τραπεζικής και άλλης δεοντολογίας. Όμως, επειδή η λίστα αυτή είχε την συμφωνία 2-3 άλλων υπουργών συμπεριλαμβανομένου και του κυρίου Σόιμπλε, ήταν μια στοχευμένη λίστα προσώπων τα οποία παρακολουθούντο από πολύ καιρό από τις αρχές Γαλλίας και Γερμανίας και Ολλανδίας και ξέρανε ποιους αναζητούσαν. Έτσι. Αυτό το οποίο ενεχειρίστη σε εκείνο το χαμηλοβλεπούσι ακατανόμαστο υπουργό της θλιβερής εκείνης περίοδου, ο οποίος σήμερα εμφανίζεται και ως ο αμνός, ο οποίος θα άρει τις αμαρτίες της τριετίας. Κύριο Μοξαλίνη, ναι, προφανώς. Δεν ξέρουμε από πού προήρχε το, τι νομιμοποίηση είχε και βάσει ποιων κριτηρίων είχε καταρτιστεί. Την αμφισβητώ κάθετα. Έχουν λυθεί αυτά και αμφιβάλλω, κατά τη γνώμη σας, και αμφιβάλλω κατά πόσον μέσα σε αυτή τη λίστα το 10% θα μπορούσε να ανακηρυχθεί επισήμως και με τους κανόνες της νομοθεσίας και της ηθικής φοροφυγάδα. Να, να συμπληρώσω κύριε Χαρδαβέλα σε αυτό, ναι, το σημείο, στο θέμα, ναι, της νομιμότητας, για να μην μείνει κάποιο θολό, ναι, σημείο. Οικονομολόγος είναι, δεν έχω σπουδάσει νομικά, αλλά έχει λυθεί με δύο σαφέστατους τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι η απάντηση του κυρίου Παπακοσταντίνου ως υπουργός στη Βουλή, που απαντάει σε ερώτηση του κυρίου Κουβέλη για το θέμα της αξιοποίησης της λίστας Λίχτενστάιν και πολύ σωστά λέει ο κ. Παπακοσταντίνου ότι βεβαίως ό,τι πληροφορία έρθει από οποιαδήποτε πηγή την αξιοποιούμε φορολογικά, το ένα στοιχείο, και το δεύτερο είναι οι ίδιοι οι έγκριτοι εισαγγελείς του οικονομικού εγκλήματος του ΣΔΟΕ που μόλις παραλάβαν τη λίστα, δεν κάνα κάποια παράνομη ενέργεια, τη διαβάσει στην αρμόδια υπηρεσία. Αυτό πρέπει να γίνει από την αρχή. Άρα το θέμα το νομικό έχει λήξει. Λάθος. Να κάνω μια παρέμβαση κρίσιμη. Το θέτεται κρίσιμη αυτή τη στιγμή το νομικό θέμα. Που θα καλύψει και τον και κύριο Γεννηματά. Κάνετε. Η λίστα αυτή, κύριε Καρδαβέλα, από πού προέκυψε? Σας είπα ότι οι λίστες των Γερμανών και των Γάλλων καταζητουμένων ήταν στοχευμένες. Αυτή ποιος την έφτιαξε, ποιος την εχάλκευσε? Και από πού και ως πού η κυρία Λαγκάρντ την ενεχείρισε σε κάποιον ο οποίος, εν πάση περιπτώσει, ήταν το υποκείμενο το οποίο απεκαλύφθη στη συνέχεια. Πάνω όμως απ' όλα, εκείνο το οποίο ουδής ενδιαφέρθηκε να μάθει, είναι ποια ήταν η συμφωνία. Του τον φωνάξανε, του είπαν, έλα εδώ αγοράκι μου, αυτή είναι μία λίστα έτσι και έτσι. Πάρτινε να την κάνεις τι? Με αυτό κανείς δεν ενδιαφέρθηκε να το μάθει και φυσικά είναι κανόνα στον κοινοβουλευτικό έλεγχο να μην υπησέρχεται ποτέ σε ζητήματα ουσίας. Κάτι κρίσιμο. Αναφέρατε προηγουμένως, ναι, προηγουμένως τις χώρες που εκμεταλλεύτηκαν, ναι, τη συγκεκριμένη, ναι, λίστα. Ναι. Νομίζω ότι θα καλύψω και τον κύριο, ναι, Γεννημάτα. Σας πληροφορώ ότι οι άλλες χώρες εισέπραξαν αυτά τα δισεκατομμύρια χωρίς να δημοσιοποιήσουν ένα όνομα. Χωρίς ένα όνομα. Επιπλέον. Γιατί απλούστατα είναι σοβαρές χώρες, λειτουργήσαν οι μηχανισμοί. Χρησιμοποίησαν τις λίστες ως αρχή έρευνας γιατί και κατάφεραν και κατάλαβα. Εμείς δεν το κάναμε. Χαίρομαι που το λέει ο βουλευτής του χώρου σας. Έχει μεγάλη σημασία, κύριε Τσουκάλη, αυτό που λέτε. Δεδομένου ότι είστε βουλευτής αυτού του χώρου που δεν μας έχει συνηθίσει σε τέτοια δεοντολογική συνείδηση. Επειδή κουβεντιάζουμε για την νομιμότητα αυτής της λίστας ή όχι, θέλω να πάω στην δικηγόρο της παρέας μας, στην κυρία Μαρία Αντωνίου. Συγγνώμη, στην κυρία Θάνια Σπηλιοπούλου, κυρία Αντωνίου. Ήθελα κάτι να προσθέσω όσον αφορά το ρόλο σας γι' αυτό. Λοιπόν, θέλουμε την βοήθεια σας λιγάκι, τη δική σας, τη νομική πλέον, έτσι, την άποψή σας. Μπαίνει ένα θέμα νομιμότητας της λίστας αυτής και με τον τρόπο που κυκλοφόρησε, αλλά και επειδή λένε ότι είναι προϊόν υποκλοπής, εάν αυτή η λίστα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να διωχθούν κάποιοι άνθρωποι τελικά. Μάλιστα. Θα το θέσω σε άλλη βάση.
είναι γνωστός όρος του ποινικού δικαίου, προκειμένου να παταχθεί ένα έγκλημα, να χρησιμοποιούνται κάποια όργανα, οι λεγόμενοι μάρτυρες του βασιλιά, προκειμένου να εξακριβωθεί το έγκλημα. Παραδείγματος χάρη, αστυνομικοί, προκειμένου να εξακριβώσουν ένα μεγάλο έγκλημα, τελούν εγκληματικές πράξεις, για τις οποίες δεν τιμωρούνται. Εννοείται βασανιστήρια κλπ. Δεν εννοώ βασανιστήρια. Πού το βάζετε το όριο, δηλαδή, για να ξεκριβώνονται οι ίδιοι. Ακριβώς. Γίνονται οι ίδιοι τα όργανα για να εξακριβωθεί το έγκλημα. Δεν θα κοιτάξω λοιπόν να σας πω κατά πόσο είναι τόσο σημαντικό το αν είναι προϊόν υποκλοπής, όσο το ότι έχουν έρθει στην επιφάνεια αυτές οι λίστες και τι πρέπει να γίνει με αυτές. Οι λίστες με τα ονόματα. Πρέπει να αφήσουν τις αρμόδιες υπηρεσίες να λάβουν τα μέτρα τους, να κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει να την κάνουν, χωρίς πολιτικές παρεμβάσεις. Αυτή είναι η άποψή μου. Από εκεί και πέρα. Θεωρείτε ότι είναι νόμιμη, είναι, το θέμα το βάζει ο κ. Γεννήματάς. Πολιτικές παρεμβάσεις πάνω στους ελέγχους. Θεωρείτε ότι είναι νόμιμος ο τρόπος εμφάνισης και κυκλοφορίας των ληστών αυτών. Οι πολιτικές παρεμβάσεις υπήρξαν. Παρακαλώ, μη, όχι έτσι, παρακαλώ, όχι έτσι. Να ρωτάω, απαντήσεις και μετά κουβεντιάζουμε. Ερώτημα και πάλι, αυτό που είπε ο κ. Γεννήματάς, το θέμα που έβαλε ο κ. Γεννήματάς, ότι πώς νομιμοποιείται η όποια Λαγκάρτ να παίρνει κάποιες λίστες από κάποιον που τις έκλεψε από την τράπεζα και να τις διοχετεύει στον Υπουργό Παπα Κωνσταντίνο, τον Έλληνα ή στον Πορτογάλο μεθαύριο. Αυτό είναι το πρόβλημα, κύριε Χαρδαβέλα. Θα το πούμε διαφορετικά. Να το θέσουμε διαφορετικά. Το πρόβλημα σας. Έχει υποχρέωση. Βεβαίως και είμαι νομικός. Δεν είναι το πρόβλημα. Η φορολογική αλήθεια. Παρακαλώ. Νομίζω ότι σας απάντησα. Θα φροντίσω να σας πω κατάλληλη πελατεία. Νομίζω ότι... Αν έχετε τόσο ελαστική νομική συντήρηση. Κύριε Αν αρχίσουμε την ηρωνία, κύριε Γεννηματά, μάλλον θα βγείτε εκτός του παιχνιδιού. Έχετε λοιπόν, τριτώσει, κύριε Γεννηματά. Να κάνω μια κουβέντα πολιτισμένη. Έχετε τριτώσει. Το να προσβάλλετε τους άλλους δεν βοηθάει στην κυβέρνηση. Δεν πειράζει. Το κάνατε και προηγουμένως. Το να προσβάλλετε τους άλλους. Εσάς παρακαλώ τώρα. Εσάς παρακαλώ. Πρώτα απ' όλα έχετε μια περίεργη άψη περί ηθικής. Ο λαθρέμπορος ναρκωτικών που καταθέτει λεφτά σε μια τράπεζα είναι νόμιμο ή όχι? Είναι νόμιμο. Και είναι παράνομο το να πάει κάποιος και να πάρει τα στοιχεία αυτά από την τράπεζα και να τα δώσει στη φορολογική υπηρεσία. Μην τρελαθούμε και ας κάνουμε μια κουβέντα πολιτισμένη χωρίς ηρωνίες της άποψης των άλλων. Ακούστε όλες οι άποψεις. Με αυτό νομίζετε ότι ενισχύετε τη θέση σας ως, ως όργανο της φορολογικής... Κύριε Γεννηματά, γιατί φοβόσαστε να ακούσετε η άλλη άποψη? Έχετε μια συγκεκριμένη πολιτική άποψη. Ακούστε να ακούσετε την άποψή σας, αλλά δεν τη βλέπω την άποψη. Εν πάση περιπτώσει, αφήστε να κατατεθούν οι απόψεις χωρίς ηρωνίες, σας παρακαλώ πολύ. Αφήστε μας βάση αυτού που διατυπώσατε, δώστε μας μία συνταγή. Σας ρώτησα κάτι, είναι νόμιμο ένας έμπορος ναρκωτικών, ένας έμπορος όπου να καταθέτει χρήματα σε μια τράπεζα του εξωτερικού, υπάρχει να νομοποιούνται? Υπάρχει μία διαδικασία η οποία είναι διεθνώς αποδεκτή, λέγεται διαδικασία ελέγχου του money laundering. Και όλοι αυτοί οι θεσμοί είναι υποχρεωμένοι. Και εφαρμοζόταν στους τραπεζικούς παραδείσους αυτή η διαδικασία? Μιλάτε για τραπεζικούς παραδείσους ή για την Ελλάδα? Κύπρο, για το Λουξεμβούργο, για την Κύπρο, για χίλιες δυο περιπτώσεις. Μιλάμε τώρα για την Ελλάδα και την Όχι, εγώ σας ρωτάω, μα η λίστα δεν είναι κλάπηκε από Τράπεζα της Ελλάδος. Από πού κλάπηκε? Από Τράπεζα της Ελλάδος κλάπηκε η λίστα Λαγκάρτ. Από πιο πολιτισμένη χώρα. Από Τράπεζα του εξωτερικού. Από Τράπεζα ποια χώρα? Από ποια πολιτισμένη χώρα? Από ποια χώρα, για πείτε μου εσείς. Δεν ξέρω. Όχι, πάντως από χώρες offshore. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί ανησυχείτε τόσο πολύ για αυτό το ζήτημα, το ηθικό και όχι το νομικό. Ανησυχώ διότι υπάρχει μια διάσταση που λέγεται οικονομικός φασισμός και εν ονόματι αυτού του είδους της ηθικολογίας θα μας εκτρέψει σε καταστάσεις για τις οποίες θα μεταλλιώσουμε όλοι. Εγώ θα σας θυμίσω ότι είμαι ο Γερμανός, η ελληνική ελίτ, η ελληνική ωφελεί τον εαυτό της. Αυτή τη στιγμή θέλετε να κάνετε το χωροφύλακα, διότι ο κλάδος σας έχει να καλύψει άλλου είδους μπομπές. Εγώ θέλω να εφαρμοστεί ο νόμος και η τάξη που θέλετε εσείς τώρα, και εγκλήματα. Και αφήστε τα περιπομπών. Αφήστε τα περιπομπών τώρα. Ως τραπεζικό, αν μιλάτε για μπομπές, αφήστε το θέλει ο κλάδος σας, όπως πολλοί άλλοι κλάδοι θέλουν την νομιμότητα ενώπιον της κάμερας. Κύριε Γεννηματά, σέβομαι και την ηλικία και τον εκνευρισμό σας. Παρακαλώ να ηρεμήσουμε. Δεν θέλω να εκνευρίζω, αγαπητέ μου φίλε. Ας μιλήσουμε ήρεμα τότε. Δεν χρειάζεται. Το χιούμορ σας μπορείτε να το εξασκήσετε. Βάρος μου. Βεβαίως, και ζητώ συγγνώμη για τη διακοπή. Ας ακούσουμε τη δικηγόρο ολοκληρώσει, παρακαλώ πολύ, γιατί μετά θέλει και. Ναι, αλλά εγώ θα προτιμούσα να μην υπάρχουν ηρωνίες και προσβολές. Γιατί από την ώρα που ξεκινήσαμε, δυστυχώς υπάρχει αυτό το κλίμα. Άμα γνωρίζετε καλά ένα θέμα, δεν θα το λέγατε αυτό. Όχι, θα παρακάτω. Μπορούμε να είμαστε ευγενείς όταν μιλάμε. Και ειδικά όταν μιλάμε με μία κυρία. Γιατί δεν έχετε λόγους να προσβάλλετε. Και με έχει ενοχλήσει πολύ ότι είσαστε. Δεν προσβάλλω καθόλου, αλλά κυρία. Είσαστε επιθετικός, προσβλητικός και λίγο ηρωνικός. Θα παρακαλούσα να κάνουμε μια συζήτηση σε ένα πολιτισμένο επίπεδο με λίγο ποιότητα. Δεν σας συμφέρει. Καλώς.
Ευχαριστώ πολύ. Το μάρτυρα του Βασιλιά. Νομίζω ότι έδωσε την απάντησή μου. Αν θέλετε, μπορώ να την επαναλάβω. Όχι, εντάξει, είπατε. Ίσως να την αποδεχθεί ο κύριος Γεννηματάς. Θέλω να πω και πω ότι ούτε οικονομολόγος είμαι, δασολόγος είμαι. Αυτό που βλέπω είναι ότι μάλλον θέλουμε και τρόικα και εκεί, όπως είπατε, κυρία Αλεξία. Θέλουμε κάποιον από πάνω, έτσι. Πού εννοείται, για να μπορέσουμε. Στις φορολογικές υπηρεσίες. Και στις φορολογικές υπηρεσίες τελικά. Εμείς ζητάμε στις φορολογικές υπηρεσίες. Αυτό διαπιστώνω. Εμείς φορολογικές. Παρ' όλα αυτά, αφήστε με να τελειώσω. Ναι, ναι. Παρ' όλα αυτά, βλέπω ότι υπάρχει μια παθογένεια χρόνων, όπως είπε και ο κύριος Σότε, ότι έχουμε συνηθίσει ως Έλληνες να μην πληρώνουμε τους φόρους. Αυτό είναι, νομίζω, κοινώς αποδεκτό. Το διαπιστώνουμε καθημερινά. Νομίζω κι εσείς, όταν πηγαίνετε σε κάποια μαγαζιά και δεν παίρνετε απόδειξη. Όλοι μας. Ή σε κάποιους γιατρούς που αν σου κόψουν απόδειξη θα σου πάρουν τα διπλάσια λεφτά. Επομένως λοιπόν θα πρέπει να γίνει όλη αυτή η παθογένεια που υπάρχει όλα αυτά τα χρόνια να αλλάξει. Πώς μπορεί να αλλάξει. Αυτό να το κουβεντιάσουμε στο τέλος. Αυτό πρέπει. Αυτό πρέπει. Γιατί ξέρετε κύριε Σιγήρη, σήμερα με ειδοποίησαν πριν από λίγη ώρα πριν ξεκινήσει η εκπομπή αυτή ότι διακόπηκε βία, θα έλεγα ξαφνικά, η σημερινή συνεδρίαση της Προανακριτικής Επιτροπής. Γιατί για μια ακόμη φορά υπήρξε μια σύγκρουση, μάλιστα έντονη σύγκρουση, μεταξύ του Προέδρου της Επιτροπής, του κ. Μακρυγιαννάκη και της κυρίας Ζωής Κωνσταντοπούλου. Επικοινωνήσαμε τον κ. Μακρυγιαννάκη. Έχει ενδιαφέρον αυτό που μας λέει, ας το ακούσουμε. Για την συνεδρίαση της προανακριτικής, εννοείται για τη λίστα Λαγκάρντ, γίνεται όλα αυτά. Ποιες είναι οι συνέπειες στην εξέλιξη της έρευνας για τη λίστα Λαγκάρντ εξαιτίας της καθυστέρησης των ελέγχων από το ΣΔΟΕ και τις τράπεζες? Η Επιτροπή ζήτησε κάποιους ελέγχους, κυρίως λόγω για λογαριασμούς ιδιαίτερα ενδιαφέροντος, όπως είναι οι λογαριασμοί της οικογένειας Παπακωνσταντίνου. Δυστυχώς και εξαιτίας του ότι οι τράπεζες καθυστέρησαν να δώσουν τα στοιχεία, αλλά και από το γεγονός ότι άργο πορεί το ΣΔΟΕ, φαίνεται ότι το πόρισμα αυτό το οποίο περιμένουμε θα έρθει σε χρόνο μεταγενέστερο εκείνου το οποίο υπολογίζαμε. Απλά, εάν δεν μπορέσουμε μέχρι 29 του Μαρτίου να τελειώσουμε τις εργασίες της Επιτροπής, θα χρειαστούμε περίπου 10 ημέρες ακόμα. Κύριε Πρόεδρε, πού πραγματικά αποδίδετε εσείς την αδυναμία του ΣΔΟΕ και την απροθυμία των τραπεζών για συνεργασία? Κοιτάξτε, οι μεν τράπεζες είναι γνωστό παγκόσμιο φαινόμενο. Αυτό καλύπτονται πίσω από κάποιους νόμους ή μια νοοτροπία για το απόρριτο των τραπεζικών καταθέσεων και εκεί υπάρχει μια δυσκολία. Το ΔΣΔΟΕ είναι μια δημόσια ελληνική υπηρεσία. Δυστυχώς παρατηρείται και στο ΔΣΔΟΕ αυτό το οποίο παρατηρείται σε όλη την ελληνική δημόσια διοίκηση, δηλαδή αδυναμίες, καθυστέρηση και αν δεν είσαι πιεστικός, είναι ενδεχόμενο να μην πάρεις ποτέ εκείνο το οποίο ζητάς. Εμείς έχουμε γίνει πάρα πολύ πιεστικοί και πριν από 10 λεπτά, πριν ξεκινήσουμε αυτή την κουβέντα που κάναμε τώρα, μίλησα με προϊστάμενο του ΔΣΔΟΕ και ήθελα να έχω μια απάντηση σχετικά με τα αιτήματα που έχουμε θέσει. Και τι σας είπε, αν επιτρέπετε? Θα με πάρει μετά από λίγο να μου απαντήσει. Μάλιστα. Σε τι μπορεί να εξυπηρετούνται οι τράπεζες σε την καθυστέρηση αυτή? Οι τράπεζες θέλετε σε αραθυμία, θέλετε στο ότι θέλουν να δείξουν στους πελάτες τους ότι όχι τόσο εύκολα δίνουν το περιεχόμενο λογαριασμών. Όλα αυτά συνθέτουν ενδεχομένως μία συμπεριφορά η οποία στην προκειμένη περίπτωση μας δημιουργεί προβλήματα. Πάντως σήμερα τα στοιχεία έχουν δοθεί στο ΣΔΟΕ και απομένει να. Εκείνο το οποίο ζητάμε εμείς είναι να δοθούν τα στοιχεία για όλους τους λογαριασμούς της λίστας που είναι από ό,τι ξέρετε 2063 και που σήμερα έχουν ταυτοποιηθεί από το ΣΔΟΕ, δηλαδή έχουν βρεθεί φυσικά και νομικά πρόσωπα περίπου 1.700 με διευθύνσεις και αφημί εύκολα εντοπιζόμενα. Είπαμε λοιπόν στο ΣΔΟΕ, θα δοθεί μια προτεραιότητα καταρχάς στα 63 πρώτους λογαριασμούς που είναι τα μεγαλύτερα ποσά που έχει ζητήσει και το ΣΔΟΕ μια προτεραιότητα και άμεσα για τα 4 ονόματα της οικογένειας Παπακωνσταντίνου. Το πρώτο εξυπηρετήθηκε, το δεύτερο για τα 63 άτομα, από ό,τι μου είπε ο κ. Ζανιάς προχθές, και πρέπει να ήδη να είναι και αυτές οι πληροφορίες να έχουν δοθεί. Και μένουν βέβαια τα πολλά, τα μικρότερα. Φαίνεται όμως ότι δεν είναι τόσο εύκολο το να βγάλεις μια άκρη, διότι που μιλάω με ανώτερα στελέχη του ΣΔΟΕ, και στην προσπάθεια που κάνουμε όλοι το ταχύτερο δυνατό να έρθουν στην Επιτροπή για τα 4 ονόματα που είναι άμεσα εμπλεκόμενοι στην υπόθεση αυτή. Βλέπω τη δυσκολία η οποία υπάρχει, δηλαδή έχει στηθεί ένα ολόκληρο μεγάλο συνεργείο και όλο ανακύπτουν ζητήματα
και ζητούν νέες πληροφορίες, οι οποίες δίδονται και μετά τις νέες πληροφορίες ανακύπτουν νέα ζητήματα. Γιατί εντάξει, εγώ συμφωνώ ότι ο ΣΔΟΕ θέλει να κάνει καλά τη δουλειά του, να μην υπάρχουν στη συνέχεια υπόνοιες ότι θέλεσαν να καλύψουν κάποιον ή εν πάση περιπτώσει δεν έκαναν καλά τη δουλειά του. Ανώτατοι υπάλληλοι του ΣΔΟΕ μιλάνε για αποστελέχωσή του από το Υπουργείο Οικονομικών που δεν του παρέχει το απαραίτητο προσωπικό για να κάνει εγκαίρως τους ελέγχους των υπόπτων για φοροδιαφυγή. Έχετε επικοινωνήσει προσωπικά με τον κύριο Στουρνάρα ή με τον Πρωθυπουργό προκειμένου να πιέσετε για τη διευθέτηση αυτού του προβλήματος? Προχθές, πράγματι, που εξετάσαν ο διευθυντής και ο αναπληρωτής διευθυντής της Περιφερειακής Διεύθυνσης του ΣΔΟΕ, ετέθη το θέμα της υποστελέχωσης. Δηλαδή ότι δεν έχουν το απαιτούμενο προσωπικό και προπάντων δεν έχουν το κατάλληλο προσωπικό. Με ποια έννοια το κατάλληλο? Ξέρετε, η σύγχρονη τεχνολογία δεν μπορεί να την ζητήσεις, να σου την παρέχει και να την επεξεργαστεί και να είναι χρήσιμη σε έναν υπάλληλο ο οποίος είναι σήμερα 30 ή 35 χρόνια στην υπηρεσία, διότι όταν πήγαινε αυτό στο σχολείο και όταν ήταν νέος αυτή η τεχνολογία δεν υπήρχε, δεν έμαθε ποτέ να τη χειρίζεται. Αντίθετα, οι νέοι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν γαλουχηθεί με τα ηλεκτρονικά συστήματα και έχουν μεγαλώσει με τα ηλεκτρονικά συστήματα, είναι εκείνοι οι οποίοι μπορούν καλύτερα να κάνουν τη δουλειά τους. Έτσι το έθεσε το θέμα ο κύριος Παναγιωτόπουλος και ο κύριος Μαντούβαλος. Όχι στη βάση μας παίρνουν υπαλλήλους, στη βάση δεν έχουμε τους υπαλλήλους που θα θέλαμε να έχουμε, την ποιότητα των υπαλλήλων. Και βεβαίως η Επιτροπή αποφάσισε να απευθυνθούμε όχι με την έννοια της εντολής, διότι δεν έχουμε τη θερμοδιότητα, αλλά με την έννοια της ενίσχυσης, της παράκλησης για ενίσχυση του ΔΟΕ, για να μπορέσουμε όχι μόνο για τη λίστα Λαγκάρα, αλλά γενικότερα να αντιμετωπιστεί και το πρόβλημα της προδιαφυγής, αλλά ασφαλώς και να κλείσει το κεφάλαιο που λέγεται λίστα Λαγκάρα. Και τι σας απάντησαν, κύριε Μαργουγεννάκη, αυτό? Εντάξει, επεκαλέστησαν την αδυναμία προσλήψεων εξαιτίας τώρα των προβλημάτων των γενικότερων τα οποία υπάρχουν, αλλά εν πάση περιπτώσει θα κάνουν ό,τι μπορούν για να βοηθήσουν την κατάσταση. Λοιπόν, η ώρα προχωράει πάρα πολύ γρήγορα. Ο κύριος Τσούκαλης δύο κουβέντες και ο κύριος Φίλης δύο κουβέντες, διότι θέλουν να μας αφήσουν. Δεν σας αρέσει, φαίνεται η παρέα μας και θέλετε να φύγετε νωρίς. Κύριε Τσούκαλη, ερώτημα για να μας αποχαιρετήσετε. Πιστεύετε ότι κάτι θα βγει από όλη αυτή την ιστορία με την λίστα Λαγκάρτ και τις προηγούμενες λίστες ή κουβεντιάζουμε έτσι για να περνάει η ώρα και να έχετε εσείς πολιτική? Το έχω πει επανειλημμένως, κύριε Καρδαβέρα, επειδή ασχολήθηκα με τη λίστα Λαγκάρτ, ότι χάθηκε πολύτιμος χρόνος και ας ελπίσουμε να μας γίνει μάθημα αυτό το πάθημα, να μην επαναληφθεί. Γιατί παρά όσον είπε ο κύριος Γεννηματάς, πλέον η ανακάλυψη όλου αυτού του μαύρου χρήματος, δυστυχώς λέω εγώ, γίνεται μέσω ληστών και όχι μέσω συμφωνιών. Δηλαδή οι Γερμανοί έχουν αναγάγει σε επιστήμη την επεξεργασία, την εξεύρεση, απόκτηση ληστών και την επεξεργασία του με τον πλέον κατάλληλο τρόπο. Ενώ εμείς τις έχουμε να τις... Εμείς τις έχουμε... Να τις βλέπουμε για να κουβεντιάζουμε... Και να βγάζουμε αντίγραφα για το μοναστηράκι. Ξέρω. Κύριε φίλοι... Εσείς πιστεύετε ότι κάπου θα φτάσουμε, κάπου κάτι θα γίνει με αυτήν την ιστορία? Μιλάτε πλέον σαν πολίτη, δεν μιλάτε σαν πολιτικός. Όχι, όχι. Προς Θεού παρακολουθώ τα τεκτενόμενα. Είναι αυτό που λέμε αγγλιστή wishful thinking. Δηλαδή μπερδεύουμε λίγο αυτό που θα θέλαμε να γίνει με αυτό που μπορεί να γίνει. Αποδεικνύεται, είτε τίθεται ζήτημα βούλησης πολιτικής, ανεπάρκειας των μηχανισμών, και τα δύο μαζί, απόπειρα συγκάλυψης, ό,τι και να είναι, η πραγματικότητα μας δείχνει ότι πολύ δύσκολα θα έχουμε αποκαλύψεις και κυρίως, γιατί ακούω διαφόρους να μιλάνε για τιμωρητικές λογικές και πράγματι θα θέλαμε να δούμε και έχουμε δει ήδη κάποιους να περνούν τα σίδερα της φυλακής. Αυτό μπορεί να δημιουργεί μια ηθική ικανοποίηση, αλλά κατά την προσωπική μου εκτίμηση δεν λύνει το πρόβλημα. Δηλαδή το να δούμε 2-3 αποδιοπομπαίους τράγους ή ανθρώπους οι οποίοι λόγω του ότι επικρατεί και μια κανιβαλιστική λογική στην ελληνική κοινωνία, κακά τα ψέματα αυτή την περίοδο, οι οποίοι θα θεωρηθούν υπεύθυνοι και θα πάρουν πάνω τους όλα τα δεινά και όλα αυτά που δεν έγιναν ή που έγιναν λάθος τα προηγούμενα χρόνια της περασμένης δεκαετίας στη χώρα, νομίζω ότι αυτό δεν λύνει το πρόβλημα. Θέλει μια συνέπεια, θέλει μια συγκρότηση. Θέλει προφανώς μία σύμπνοια μεταξύ πολιτικών αλλά και κοινωνίας, σε επίπεδο κοινωνίας. Δεν βλέπω αυτό να υπάρχει
και φοβούμαι ότι οι περισσότεροι ζούμε στον αστερισμό της οικονομικής κρίσης, αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι η κρίση, κατά την προσωπική μου άποψη, δεν είναι μόνο οικονομική. Είναι πολυδιάστατη, είναι πολιτισμική, είναι ηθική, είναι κρίση αξιών και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσει η ελληνική κοινωνία και η πολιτική τάξη. Λοιπόν, καλησπέρα τον κύριο Τσουκαλή και τον κύριο Φίλιππο να κοντά μας. Εμείς θα μείνουμε μαζί σας ακόμη περίπου 40 λεπτά για να κουβεντιάσουμε και τα υπόλοιπα. Κύριε Χαρδαβέλα, σχετικά όμως σε αυτά που είπε ο κύριος Μακιογιαννάκης, θέλω να πω κάτι. Γιατί δεν θέλω να πέσει κάτω κάτι από αυτά που ανέφερε. Αχα. Με έκπληξη είδα μέσα ότι είπε ότι αργοπορεί το ΣΔΟΕ. Ο κύριος Μακιογιαννάκης έχει δικαίωμα, αν θεωρεί ότι αργοπορεί μια υπηρεσία να κάνει τη δουλειά της και μάλιστα ένα τόσο κρίσιμο θέμα, να καλέσει την οικονομική επιθεώρηση, που είναι αρμόδια, να κάνει έλεγχο και να επιβάλλει κυρώσεις. Και εγώ, ως εκπρόσωπος εφοριακό, το ζητάω. Το ΣΔΟΕ όχι μόνο δεν έχει αργοπορήσει, αν πάρετε Σαββάτο πρωί και Κυριακή πρωί, είναι άνθρωποι που δουλεύουν στο ΣΔΟΕ, για αυτή την υπόθεση. Αν πάρετε απογεύματα, δουλεύουν χωρίς υπερορίες. Βάζουν από την τσέπη τους για μεταφορικά. Δεν είναι δυνατόν ο κ. Μακρογιαννάκης να βάζει το θέμα της ποιότητας των υπαλλήλων, όταν έχει ευθύνη ως πολιτικός για το χάλι αυτών των υπηρεσιών. Λοιπόν. Για πάμε λίγο τώρα μέσα στην Προανακριτική Επιτροπή να δούμε έτσι μερικούς διαλόγους που υπάρχουν, τι διαμείβεται εκεί πέρα μέσα, όπου βεβαίως φτάνουμε στο σημείο, όπως σήμερα, να διακόπτεται βία η συνεδρίαση, διότι μεταξύ τους τσακώνται κάποια μέλη αυτής της Επιτροπής. Πάμε. Κύριε Πρόεδρε, γιατί μου βάζετε 5 λεπτά? Εγώ θα έχω λίγο παραπάνω χρόνο. Θα σας δώσω. 1-2 λεπτά ανοχή. Εσείς δεν θα έπρεπε να κάνετε πάντως καμία ερώτηση. Εγώ δεν τα αποδέχομαι τα 5 λεπτά. Εντάξει, παρεμποδίστε τη διερεύνηση. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη. Μήπως πρέπει να αποδεσμεύσουμε τον επόμενο μάρτυρα? Όχι, θα εξεταστεί. Τι θα πει ο Χριστιανός? Τον άνθρωπο τον έχουμε φέρει εδώ πέρα, περιμένει 2 ώρες, θα εξεταστεί. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μάρτης. Μα δεν έχω τελειώσει, κύριε Πρόεδρε. Τι να κάνουμε, κυρία συνάδελφε, τελείωσε ο χρόνος. Πείτε μου, κύριε Μάρτης. Κύριε Μάρτης, εμένα ακούστε. Σας μιλάω ο πρόεδρος της Επιτροπής. Τελειώσατε. Φεύγετε. Καληνύχτα σας. Πάντως προσέξτε για να μας φτάσετε στην ηλικία να αλλάξετε ύφος, ήθος και συμπεριφορά. Να σας φτάσω στην ηλικία? Θέλετε να απευθύνετε νέες απειλές? Δεν έχω να σας μιμηθώ σε τίποτα. Ποια νομίζετε ότι είστε και σας απειλούμε? Δεν έχω να σας μιμηθώ σε τίποτα. Θα είμαι ευτυχής αν δεν σας μοιάσω σε τίποτα. Σε παρακαλώ. Αν ξεκίναγες από εκεί που ξεκίνησα, θα παρακαλούσες να πας καθαρίστρια. Σε μένα μιλάτε, στον Ενικό? Σε εσάς. Του 72 που ξεκινήσατε, ήμουν αγέννητη. Θα παρακαλούσατε κάποιον βουλευτή να σας δώσει τη θέση καθαρίστριας. Αυτά τα χαριτωμένα ακούγονται μερικές φορές μέσα στην Προανακριτική Επιτροπή. Μοιράζουν θέσεις καθαριστριών ένα στον άλλον. Δεν είναι χαριτωμένα, κύριε Χαρδαβέλα. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι εγώ νιώθω μεγάλη θλίψη για όλα αυτά. Δεν καταλαβαίνετε, εγώ δεν μπορώ να τα λέω χαριτωμένα, τόσο εγώ εικόνα λέξη. Επίσης, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι. Μας θα παίξω από το χώρο και τραβάμε τα ζώα. Δεν θα πρέπει, όσο δίκιο ίσως και αν έχει ο κύριος πρόεδρος της Επιτροπής, να μιλάει με αυτόν τον τρόπο και να απευθύνεται σε μία βουλευτή του Ελληνικού Κοινοβουλίου και να της λέει ότι είναι η ντροπή του Ελληνικού Κοινοβουλίου, όταν και ο ίδιος απαντάει με τον ίδιο τρόπο. Δεν μου αρέσει να μας λένε οι άνθρωποι οι οποίοι ακούνε ότι πρέπει να δίνουμε το παράδειγμα, γιατί εκεί που είμαστε, είμαστε εκπρόσωποι του ελληνικού λαού και πρέπει να είμαστε σωστοί και δίκαιοι και να παρουσιάζουμε εμείς αυτή την εικόνα. Και μάλιστα σε μία επιτροπή που είναι τόσο σοβαρή. Τόσο σοβαρή γιατί υπάρχουν μάρτυρες οι οποίοι, θα μου επιτρέψετε να σας πω όσο αφορά τον κύριο Παπακοσταντίνου, τον ρώτησε η κυρία Κωνσταντοπούλου 70 φορές να της πει το όνομα αυτού που πήρε το CD και το έκανε στικάκι. 70 φορές. Και ο κύριος Παπακοσταντίνου δεν απαντούσε. Και αντί να πάρουν το μέρος της κυρίας Κωνσταντοπούλου στην προκειμένη περίπτωση και να πούνε ή το πρόεδρος είτε οι άλλοι βουλευτές, απαντήστε κύριε Παπακοσταντίνου, γιατί αποφεύγετε? Ένα όνομα σας ζητάμε. 3 ανθρώπους είχατε στο γραφείο. Πώς τους λένε? Πού το αφήσατε, έτσι, σε ένα γραφείο για να το φυλάξετε και εξαφανίστηκε? Αντί λοιπόν να διευκολύνουν την έρευνα, τις ερωτήσεις και να πάρουν απαντήσεις, τα βάλανε με την κυρία Κωνσταντοπούλη, η οποία ρώταγε και δεν έπαιρνε απάντηση. Δηλαδή αυτά εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Αν ήσουν σε ένα δικαστήριο, τι θα έλεγε ο εισαγγελέας? Κυρία Κουντουρά, ήσασταν μέσα στην προανακριτική και άκουσα τους ίδιους διαλόγους με τον ίδιο τρόπο.
Και από αυτά που υπόθηκαν και από τους υπόλοιπους. Αλλά θα μου επιτρέψετε να σας πω, εμείς θέλουμε η δουλειά να γίνει. Δεν υπάρχει λόγος να τσακώνονται μεταξύ τους. Δεν θα διαφωνήσω καθόλου σε αυτό. Και θα μπορούν τέλος πάντων να φέρουν ένα αποτέλεσμα. Αλλά για να πάμε στη λίστα Λαγκάρντ, μία τοποθέτηση στα δεν μπορούμε να κρίνουμε. Τα μέλη της προανακριτικής τι συζητάνε από τη στιγμή που δεν ήμασταν εκεί. Μα αφού δεν παρουσιάζονται δημόσια. Παρουσιάζονται κάποιες συγκεκριμένες. Με αγενείς ατάκες όμως, αυτό λέω. Λοιπόν, από αυτό γίνεται και, μέσα στο κοινοβούλιο. Τι λέτε? Νομίζω το βλέπετε και, μέσα στο. Μα σας είπα ότι ντρέπομαι, δεν σας το είπα. Και επίσης θα σας πω ότι έχει καταργηθεί πια η δημοκρατία μέσα στο κοινοβούλιο. Τα βλέπετε, έρχονται νόμοι. Μάλλον δεν έρχονται νομοσχέδια. Έρχονται πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Έχει καταργηθεί η Βουλή. Έρχονται σήμερα το σχέδιο Αθηνά, ας πούμε, θα έρθει με προεδρικό διάταγμα. Έρχεται το επόμενο σχέδιο για την παιδεία που αφορά την αξιολόγηση πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας και μας ζητάνε εμάς τους βουλευτές να ψηφίσουμε ένα νομοσχέδιο, χωρίς όμως να ξέρουμε τα κριτήρια αξιολόγησης τα οποία θα έρθουν, χωρίς να το γνωρίζουμε, κάποια στιγμή με προεδρικό διάταγμα. Απίστευτα πράγματα. Αλλά μην πάμε σε αυτό. Νομίζω έχουν υποθεί πολλές φορές. Θέλω να μείνω στη λίστα. Και να κάνω μία τοποθέτηση, ότι εδώ υπάρχουν δύο πράγματα. Η ανεπάρκεια, η ανικανότητα διαχρονικά των κυβερνήσεων δεν κατάφεραν να κάνουν τους ελεκτικούς μηχανισμούς έτσι ώστε να πιάνουν τη φοροδιαφυγή και να μην μας θεωρούν εκ προημίου κλέφτες όλους τους Έλληνες και να προσπαθούμε να, δείξουμε ότι είμαστε αθώοι. Ή όντως υπάρχει αυτό που είπε ο κύριος Σότε, αν δεν κάνω λάθος, που μίλαγε για πελατειακή σχέση, για προστασία επιχειρηματιών και συγκεκριμένων οικογενειών, που δεν τολμάει κανένας στην Ελλάδα να το πει, οι οποίοι είτε χορηγούν, είτε αν θέλετε να το πω έτσι πιο γλυκά, βοηθούν πολιτικούς τους οποίους τελικά τους έχουν υπαλλήλους, γιατί ο απλός ο κόσμος ξέρετε τι λέει. Κάπου τους κρατάνε. Δεν είναι δυνατόν να μην υπερασπίζονται τα δικά μας τα συμφέροντα και πάντα αυτοί που ευνοούνται να είναι εκείνοι που έχουν τα χρήματα. Τελεία. Η τελεία θα μπει με το να σας πω ότι η λίστα Λαγκάρντ. Και εδώ θα συμφωνήσω με τον κύριο Γεννηματά. Δεν είναι σωστό να βάζει. Όχι περίεργο, γιατί ο άνθρωπο με ενόχλησε λίγο η συμπεριφορά του, αλλά έλεγε και κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ σοβαρά. Το θέμα είναι ότι δεν πρέπει να πετάμε ονόματα. Δεν είναι όλοι ένοχοι. Σωστά. Συμφωνούμε. Πετάμε ονόματα, του βάζουμε όλου στο ίδιο τσουβάλι και λέμε ότι από τη στιγμή που αυτό είχε τόσα χρήματα εκεί είναι κλέφτη. Μα δεν είναι έτσι. Έτσι. Άρα θα έπρεπε όλε αυτέ οι έρευνε να γίνονται με τέτοιο τρόπο ώστε πραγματικά να τιμωρηθούν παραδειγματικά αυτοί οι οποίοι έκλεψαν. Και αυτοί που έκλεψαν, θα μου επιτρέψετε να σα πω, και ειδικά δημόσιο χρήμα, θα πρέπει να μα το επιστρέψουν κιόλα. Εμένα δεν μου αρκεί να πάνε φυλακή να τιμωρηθούν. Να μα φέρουν να τιμωρηθούν. Παρακαλώ πολύ. Πάμε στη Θεσσαλονίκη. Παρακαλώ μέσω Skype στον αναπληρωτή καθηγητή Οικονομικών Επιστημών στο Αριστοτέλειο, στον κύριο Δημήτρη Μάρδα. Κύριε Μάρδα, καλησπέρα σα. Κάνατε. Παλεύουμε, τα κάνουμε όλα εδώ πέρα μέσα. Κουβεντιάζουμε, δείχνουμε στοιχεία, αναρωτιόμαστε, αναζητούμε. Για πέστε μας, εσείς τι περιμένετε από όλη αυτή την ιστορία της έρευνας για τις λίστες ή για τη λίστα Λαγκάρντ, αν θα φτάσουμε κάπου, εάν θα έχουμε κανένα αποτέλεσμα ή όλα αυτά γίνονται για το θεαθήν έτσι να γίνεται κουβέντα και να πιστεύουμε ότι οι πολιτικοί μας, εν πάση περιπτώσει, αναζητούν μια αλήθεια. Κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά τη λίστα Λαγκάρντ, θεωρώ ότι είναι ένας καθρέφτης του σαθρού πολιτικού συστήματος της χώρας. Έχουμε ριτζιλευτεί διεθνώς και βέβαια δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι και αυτά όλα συνδέονται μεταξύ τους, ότι έχουμε βρεθεί και στην 80η πιο διεφθαρμένη χώρα του πλανήτη. Ίσως είναι και μια έκφραση μιας φαυλότητας του πολιτικού συστήματος. Είναι εκπληκτικά τα αποτελέσματα που μπορεί να βγάλει οποιοσδήποτε από αυτή τη λίστα Λαγκάρντ και βέβαια αν συγκρίνουμε πώς χειριζόμαστε εμείς αυτό το θέμα και το πώς το χειρίστηκαν άλλες χώρες, γιατί και άλλες χώρες είχαν στη χέρια τους αυτή τη λίστα Λαγκάρντ, τότε διαπιστώνουμε και τα ποιοτικά, αν θέλετε, χαρακτηριστικά του πολιτικού συστήματος του δικού μας με άλλων όπως της Γαλλίας, της Ιταλίας και της Γερμανίας. Άρα εσείς και καθηγητά. Κινήθηκαν αποτελεσματικά, έλυσαν το πρόβλημα, τέλειωσε. Εδώ, εκτός από μια τρομακτική γλωσσολαγνία η οποία ακούγεται από όλους τους χώρους μπορώ να σας πω και ο καθένας προσπαθεί να εκμεύσει ένα σωρό πολιτικά ωφέλη ή προσπαθεί να σώσει τον εαυτό του, δεν βλέπουμε κάποιο αποτέλεσμα. Και όσο περνά ο χρόνο και δεν φαίνεται το αποτέλεσμα, τόσο περισσότερο έχω την αίσθηση ότι γελιοποιούμαστε διεθνώς ως χώρα, έτσι.
ως πολιτικό σύστημα. Άρα εσείς δεν περιμένετε τίποτα από αυτή την ιστορία, δηλαδή νομίζετε ότι κάπου θα φτάσουμε και κάπου... Μπορεί να φτάσουμε σε κάποιο αποτέλεσμα, αλλά θα είναι τόσο τραυματισμένο το πολιτικό μας σύστημα, που ειλικρινά αναρωτιέμαι αν είναι μια πύριος νίκη ή σε τελική ανάλυση είναι κάτι άλλο το οποίο δεν θα έχει πια την παραμικρή σημασία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καθηγήτα. Πριν πάμε στην κουβέντα μας πάλι, θέλω να ακούσουμε με ιδιαίτερη προσοχή το δεύτερο μέρος της συνάντησης με τον Μαξ Ότε. Βάζει ένα ζήτημα επιστροφής της Ελλάδας στη δραχμή. Και είναι ένα θέμα που θέλω να το κουβεντιάσουμε αμέσως μετά. Για να τον ακούσουμε σε αυτό το δεύτερο μέρος της συνάντησής του. Κάποιες χώρες όπως η Γερμανία, η Ιταλία, η Ισπανία, η Γαλλία ξεπέρασαν κάποιες νομικές δυσκολίες και είχαν κέρδος από τη λίστα Λαγκάρτ. Ενώ την ίδια στιγμή η ελληνική κυβέρνηση δεν έχει εισπράξει ούτε ένα ευρώ. Κάποιοι ισχυρίζονται ότι είναι παράνομο να την επικαλεστούν, να χρησιμοποιήσουν τη λίστα γιατί είναι προϊόν υποκλοπής. Αυτό συμβαίνει επειδή στην Ελλάδα σήμερα δεν υπάρχει δημοκρατία. Θα έλεγα ότι αυτό που έχετε στην Ελλάδα λέγεται ολιγαρχία. Και είναι ελληνική η λέξη ολιγαρχία. Και οι ολιγάρχες φυσικά προστατεύουν ο ένας τον άλλον. Και υπάρχουν ολιγάρχες στο ΠΑΣΟΚ, υπάρχουν στη Νέα Δημοκρατία και υπάρχουν γενικά σχεδόν σε όλα τα καθιερωμένα κόμματα. Κοιτάξτε την περίπτωση του Παπανδρέου. Ήταν πρωθυπουργός ο ίδιος. Ήταν πρωθυπουργός ο πατέρας του, ήταν πρωθυπουργός και ο παππούς του. Δεν είμαι σίγουρος ότι αυτή είναι η αντιπροσωπευτική εικόνα του ιδανικού της δημοκρατίας όπως επινοήθηκε στην Ελλάδα. Δηλαδή πιστεύετε ότι δεν θέλουν να ωφεληθεί το ελληνικό δημόσιο από τη λίστα Λαγκάρτ? Δεν υπάρχει πολιτική βούληση να γίνει κάτι τέτοιο? Σωστά. Στενοχωριέμαι πολύ για τον ελληνικό λαό και την ελληνική μεσαία τάξη. Είναι τρομερό αυτό που συνέβη στην Ελλάδα με το ευρώ. Η ιστορία με τη λίστα Λαγκάρτ είναι ακόμα μία απόδειξη ότι η τάξη που διοικεί σκέφτεται μόνο τον εαυτό της και όχι τον κόσμο. Η ελληνική κυβέρνηση υποστηρίζει ότι ο κίνδυνος επιστροφής στη δραχμή έχει ξεπεραστεί. Πόσο εφικτό κρίνεται ότι είναι βιώσιμο ένα μέλλον της Ελλάδας με το ευρώ? Θα υπάρξει ανάπτυξη κάποια στιγμή? Εγώ έχω ζητήσει και έχω προτείνει την επιστροφή στη δραχμή. Τι θα ήταν καλύτερο αν επιστρέφατε στη δραχμή? Τώρα, με όλα αυτά τα μέτρα εξοικονόμησης, η Ελλάδα βρίσκεται σε πρωτογενές πλεώνασμα. Εννοώ ότι ο προϋπολογισμός παρουσιάζει πλεώνασμα. Αλλά και πάλι η χώρα δυσκολεύεται, γιατί πρέπει να πληρώνει όλους αυτούς τους τόκους τους πιστωτές της. Αλλά και στη δραχμή να επέστρεφε, αυτό από μόνο του δεν είναι αρκετό. Η Ελλάδα χρειάζεται μια αυτόματη χρεοκοπία όπου τα χρέη θα σβηστούν. Θα σβηστεί το 70% ή 80% των χρεών, έτσι ώστε η Ελλάδα να έχει την ευκαιρία να ξεκινήσει από την αρχή. Τι θα γίνει αν σβηστούν τα χρέη? Οι τράπεζες διαχειρίζονται τα χρέη. Και ποιοι διαχειρίζονται τις τράπεζες? Οι πλούσιοι. Έτσι, στην πραγματικότητα, με ένα κούρεμα των χρεών, μια αυτόματη χρεοκοπία θα ενέπλεκε επιτέλους και τις τράπεζες, άρα και τους πλούσιους, στις οικονομικές υποχρεώσεις. Μέχρι τώρα, τα έξοδα αυτά έχουν εξαντλήσει τη μεσαία τάξη τόσο ώστε να χρειάζεται μία έξοδος από το ευρώ. Αλλά χρειαζόμαστε και μία αυτόματη χρεοκοπία, γιατί η χρεοκοπία θα σβήσει τα χρέη και η Ελλάδα μπορεί να ξεκινήσει πάλι. Η δραχμή θα επιτρέψει στην Ελλάδα να αποφασίσει το δρόμο της πολύ πιο δημοκρατικά. Η Ελλάδα θα αποκτήσει αξία. Φυσικά, ένα υπερπολιτελές γερμανικό αυτοκίνητο θα είναι ακριβό. Τα όπλα θα είναι ακόμα πιο ακριβά. Άρα η Ελλάδα δεν θα μπορεί να αγοράσει πολλά από αυτά τα προϊόντα. Και έτσι θα μείνουν χρήματα για ανάπτυξη. Η Ελλάδα θα μπορούσε να εξάγει γεωργικά προϊόντα, θα μπορούσε να γίνει και πάλι ένας ενδιαφέρον τουριστικός προορισμός και επίσης οι άνθρωποι θα ξοδεύουν περισσότερα χρήματα μέσα στη χώρα, γιατί θα ξοδεύουν περισσότερα χρήματα σε ελληνικά προϊόντα. Έτσι, πιστεύω ότι η επιστροφή στη δραχμή θα ήταν πολύ καλή για τη χώρα, αλλά φυσικά η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει να βοηθήσει. Θα πρέπει να επεκτείνει περισσότερο την πίστοση στην Ελλάδα μετά την επιστροφή της δραχμής. Γι' αυτό χρειαζόμαστε αλληλεγγύη στην Ευρώπη, αλλά χρειάζεται να δείξουμε αλληλεγγύη και στον ελληνικό λαό, όχι σε εκείνους που κυβερνούν την Ελλάδα. Θέλω από τον κύριο Γεννηματά ένα σχόλιο σε όλο αυτό, σε αυτό που ακούσαμε. Δεν έχω κανένα λόγο τώρα να εκφραστώ για αυτού του είδους τις συναρτησίες που ακούσαμε, ιδίως προς το τέλος. Είχε την άποψή του ότι πρέπει να θεσώσουμε τους δανειστές μας και μετά οι δανειστές μας να μας ξαναχρηματοδοτήσουν για μια ανάπτυξη εκτός της Ευρωζώνης, από ένα σημείο δηλαδή έρπουσας οικονομίας της επετείας και της δεκαετίας του 50. Ας τις κρατήσει τις απόψεις του για αυτούς οι οποίοι τον πληρώνουν για να τους συμβουλεύει, γιατί αυτά που είπε στη φίλη μας ήταν δωρεάν.
Αυτό που θέλω να πω, είπε πριν ο κύριος Αλεξιάδης ότι προς τον κύριο Μαρκογιαννάκη ότι γίνεται έλεγχος. Έτσι δεν είπατε? Είναι τέλεχος και Σάββατο και Κυριακές. Πάνω στη λίστα Λαγκάρ. Ότι αργοπορεί το ΣΔΟΕ. Άρα, το ΣΔΟΕ δεν αργοπορεί. Άρα γίνεται δουλειά, γίνεται έλεγχος. Βεβαίως. Ακριβώς αυτό. Οπότε απαντάμε λοιπόν στο ερώτημα αν γίνεται μια προσπάθεια ελέγχου της λίστας. Μα μπορεί να διαπιστώσει το όσον αφορά, στο ΣΔΟΕ, όσον αφορά τις δηλώσεις εδώ του κύριου Ότε, όπως προανέφερε ο αντιπρόεδρος, ο κύριος Γεννηματάς, νομίζω ότι είναι αστεία να συζητάμε την έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ. Μάλιστα. Κύριε Λέτζα... Να κάνω μια ερώτηση, κύριε Χαρδαβέλα, τώρα που είναι εδώ ο κύριος Αλεξιάδης. Λέτε ότι ο ΣΔΟΗ ερευνά τη λίστα Λαγκάρ. Μπορείτε να μου θυμίσετε ποιος έδωσε τελικά την εντολή να αρχίσουν αυτοί οι έλεγχοι? Ο κύριος Πεπόνης στην έδωσε στο ΣΔΟΕ. Και επειδή ακούω εδώ διάφορα περί νομιμότητας και διακόπηκε πριν η άποψη της κυρίας Σπυλιοπούλου του νομικού, θα εγκαλέσουμε τον κύριο Μουζακίτη και τον κύριο Πεπόνη ότι λειτουργούν παράνομα οι οικονομικοί εισαγγελείς και δεν βγήκε κανένας νομικός φορέας να το αμφισβητήσει. Δώσαν τη λίστα στην αρμόδια υπηρεσία, αυτό που έπρεπε να κάνουμε στην Ελλάδα. Ποιος την έδωσε? Σε όλο λεπτό, οι νόμοι διαμορφώνονται από μια πολιτική πλειοψηφία. Στην Ελλάδα υπάρχει ένας νόμος που λέει, αν πάρει κάποιος τηλέφωνο στο ΣΔΟΕ και πει ο Αλεξιάδης έχει 10 εξοχικά σκάφος και το ένα τ' άλλο, τηλεφωνικά ανώνυμα, αυτό καταγράφεται και ελέγχεται. Αυτή είναι η νόμη που έχουμε. Μπορεί να είναι μη ηθική ή να είναι οτιδήποτε άλλο, αλλά αυτός είναι ο νόμος. Με βάση αυτό το νόμο λοιπόν, έδωσε εντολή ο κύριος Πεπόνης, ο κύριος Μουζακίτης στο ΣΔΟΕ. Πότε έγινε αυτό, κύριε Αλεξιάδη? Όχι, ήρθε στον κύριο Πεπόνη, δεν αποφάσισε το ΣΔΟΕ, ήρθε στον κύριο Πεπόνη η υπόθεση. Μάλιστα. Και ο κύριος Πεπόνης την έστειλε με εισαγγελική παραγγελία. Από πού ήρθε στον κύριο? Από τον Υπουργό Οικονομικών μέσω του κύριου Βενιζέλου. Δεν με μπλέξει τα πολιτικά εμένα. Εγώ θέλω να μιλήσω για το φορολογικό. Τον σημερινό. Βεβαίως. Λοιπόν, πάμε σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά συνεχίζουμε. Παρακαλώ. Πόσο? Λοιπόν, εδώ και αρκετό καιρό και μας ταλαιπωρεί αυτή η ιστορία με τη λίστα Λαγκάρτ και με τις συζητήσεις που γίνονται και στη Βουλή και από εμάς τους δημοσιογράφους το ψάχνουμε το πράγμα, ακούγονται ονόματα διάφορα κλπ. Αλλά δεν είναι μόνο η λίστα Λαγκάρτ. Ξεχνάμε ότι μέχρι στιγμής στην Ελλάδα, ούτε λίγο ούτε πολύ, κυκλοφορούν 8 λίστες. Αυτή η παράνοια με τις λίστες, όπου ξαφνικά κάθε ένας βγάζει και μια λίστα και λέει είναι και αυτή μέσα εκεί. Και την παίρνουν και αρχίζουν και την ψάχνουν και δεν φτάνουμε πουθενά. Θέλω να δούμε λιγάκι αυτά τα στοιχεία, έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για να κουβεντιάζουμε. Να ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε αυτό το κατάλογο των ληστών που κυκλοφορούν στην Ελλάδα. Εδώ και περίπου 3 χρόνια. Για να πάμε στις κάποιες κάρτες. Λοιπόν, λίστα τραπέζης της Ελλάδος. 54.246 καταθέτες που έβγαλαν, λέει, 22,2 δις ευρώ στο εξωτερικό την περίοδο 2009-2012. Λίστα Λουξεμβούργου. 4.000 Έλληνες μεγαλοκατοθέτες σε τράπεζες του Λουξεμβούργου. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Λίστα Λαγκάρτ ή Φαλτσιανίνη, είναι η πιο διάσημη, ας πούμε. 2.062 Έλληνες καταθέτες που έχουν κάνει μεταβιβάσεις λεκτημάτων σε αγγλικές τράπεζες μέχρι και το 2007. Λίστα Λίχτενστάιν ή Κίμπερ. 520 Έλληνες μεγαλοκαταθέτες σε τράπεζες του Λίχτενστάιν. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Λίστα Λονδίνου. 600 Έλληνες που αγόρασαν κίνητα στο Λονδίνο, συνολικής αξίας 1 δισεκατομμυρίου ευρώ, την περίοδο 2009-2011. Λίστα Ολλανδίας. 104 Έλληνες ιδιοκτήτες θαλαμικών αξίας από 500.000 ευρώ μέχρι 4 εκατομμύρια ευρώ, με έδρα την Ολλανδία. Και να δούμε ακόμη μία, την τελευταία. Η άγνωστη λίστα της ACBC. 97 Έλληνες και 134 Ελληνοκύπροι με καταθέσεις ύψους 22,3 εκατομμύρια ευρώ σε offshore στο υποκατάστημα της ACBC στα νησιά Jersey. Λίστα μεγάλου πλούτου. 1.700 Έλληνες φορολογούμενοι εντοπίστηκαν από ειδικές ομάδες του Υπουργείου Οικονομικών την περίοδο 2010-2011 να παρουσιάζουν μεγάλο ή ξαφνικό πλούτο. Εγώ, κυρίες και κύριοι, με συγχωρείτε πάρα πολύ, το θεωρώ γελίο όλο αυτό που σας διάβασα. Συγγνώμη για την έκφραση. Αλλά αυτή η γελιότητα να υπάρχουν διάφορες λίστες όπου να αναφέρονται αριθμοί Ελλήνων και ποσά έτσι αυθαίρετα, έτσι μουρλά, και να τα χρησιμοποιούν κάποιοι είτε για να παρουσιάζουν ότι κάτι κάνουν, είτε να εκθέτουν ανθρώπους, είτε να δημιουργείται η εντύπωση ότι υπάρχουν γύρω στους
70-80 χιλιάδες Έλληνες, οι οποίοι φοροδιαφεύγουν, και να βάζουμε έτσι σε ένα τσουβάλι όλους αυτούς τους ανθρώπους, που οι περισσότεροι από αυτούς προφανώς, ναι, βγάλαν κάποια λεφτά στο εξωτερικό, διότι τα έβγαλαν νόμιμα, διότι τα δήλωσαν και διότι θεώρησαν ότι είναι καλύτερα να έχεις κατάθεση, ξέρω εγώ, σε μια λιβετική τράπεζα από μια ελληνική. Μπορεί να αισθάνονται πιο ασφαλείς. Αλλά αυτή η γελοιότητα, να βγαίνουν αυτές οι λίστες κάθε τόσο και να λέμε ασχολούμαστε με τη λίστα της Ολλανδίας και να μην γίνεται και τίποτα. Γινόμαστε διεθνώς ρεζίλοι. Κύριε Λέτζα, δεν ξέρω τι άποψη έχετε. Γιατί... Έχετε και μια καινούργια λίστα, δεν ξέρω αν την πήρατε καμπάρι σήμερα. Αυτή? Των 500.000 Ελλήνων, οι οποίοι δανειοδοτήθηκαν για να πάρουν στεγαστικά σπίτια. Μάλιστα. Θα είναι σημερινή απόφαση. Και αν θέλετε να συμπληρώσω πάνω σε αυτό... Εδώ πια θα κλάψουν διάφοροι. Θα κλάψουν, λέτε. 500.000 είναι πάρα γιατί, πολλά. Γιατί, για πέστε μου. Θες να το πεις. Όσοι έχουν πάρει δάνειο πάνω από 200.000 ευρώ, από το 2000 μέχρι και πρότινος, θα διασταυρωθούν τα στοιχεία τους, θα έρθουν από τις τράπεζες στοιχεία στη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων, να διασταυρωθούν τα στοιχεία τους, αν πράγματι μπορούσαν να πάρουν αυτό το δάνειο, με βάση το εισόδημα που έχουν. Πιθανόν εδώ να ελεγχθούν και οι τράπεζες, δεν ξέρω. Καλό θα ήταν. Μέχρι το ύψος του 40% επιτρέπεται. Κύριε Λέτσα, επειδή θίγεται σοβαρότατο ζήτημα... Θα έπρεπε, είπα. Όχι, με σας διακόπτω για να παρακαλώ. Ολοκληρώσω ότι και χαίρομαι που το αναφέρετε αυτό. Λέτε θα ελεγχθούν οι τράπεζες. Από ποιους θα ελεγχθούν οι τράπεζες όταν όλη αυτή η διαδικασία εγένετο εν γνώση και με τις ευλογίες της Τραπέζης Ελλάδος και εμείς οι εμπορικοί τραπεζίτες, οι οποίοι ζητούσαμε από την Τράπεζα της Ελλάδος να εφαρμοστεί στα στεγαστικά τουλάχιστον δάνεια ο βουλγαρικός νόμος που υποχρεώνει τις τράπεζες να δεσμεύονται από τις φορολογικές δηλώσεις δια την αξιολόγηση του αξιοχρέου των πελατών, δεν το εδέχθη ποτέ. Και καταλήγαμε να γίνουμε όλοι συνεργοί σε φοροδιαφυγή και σε φοροαπάτη εναντίον του δημοσίου, αναφέροντας εις τα αιτιολογικά των δανειοδοτήσεων ότι ναι μεν τα δηλωμένα του εισοδήματα δεν επαρκούν δια την εξυπηρέτηση του δανείου, αλλά τεκμέρεται ότι η πραγματική του οικονομική δυναμικότης είναι τέτοια που επιτρέπει να του χορηγηθεί δάνειο πολλαπλάσιο της πραγματικής εμφανούς δανειοληπτικής του ικανότητος. Και το λέω υπεύθυνα αυτή τη στιγμή ως τραπεζίτης και μάλιστα διαμαρτυρόμενος δια την ανοχή της Τραπέζης Ελλάδος. Και λυπούμε διότι ο τότε διοικητής ήταν και φίλος μου. Να. Και ένας λόγος για τον οποίο είμαστε εδώ κύριε Γεννηματά είναι ακριβώς αυτός που τονίζετε, ότι η Τράπεζα Ελλάδος επί σειρά ετών, δεκαετίες θα έλεγα τις τελευταίες, κανέναν έλεγχο στις τράπεζες, με αποτέλεσμα πια να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε. Το τι δάνεια έχουν δοθεί, με ποιους τρόπους έχουν δοθεί τα δάνεια. Αξί. Θα σας πω πάρα πολύ απλά τα ομολογιακά, τα χιλιάδες ομολογιακά δάνεια που δοθήκαν σε επιχειρήσεις. Και απλά πράγματα συμφωνούμε. Είναι άλλη τάξη ζήτημα. Ξεφεύγει λίγο από την αξιολόγηση. Ας το κλείσουμε. Για... Παρακαλώ, ό,τι θέλετε. Είναι άλλο πράγμα ναι. Να δίνεις έναν ιδιώτη για στεγαστικό με μόνο δεδομένο τη φορολογική του δήλωση και όλα τα άλλα από τη φαντασία σου. Έτσι. Mm-hmm. Ή από κάποιες γνώσεις που δεν είναι πουθενά γραμμένες και άλλο να χορηγήσει ένα νομικό πρόσωπο οργανωμένο με ναι. Λογιστικά στοιχεία κτλ. Και λέτε, ξέρετε να ρωτήσω, τελικά θα τιμωρηθούν οι τράπεζες για όχι, όχι. Αυτό είπα ότι θα ελεγχθούν οι τράπεζες. Οι δανειολήπτες. Θα... Εκεί είναι το όχι, κύριε Καρδαβέλα, διότι όλα ελεγχθούν... αυτά τα δάνεια, τα περισσότερα από αυτά ήδη έχουν καταστεί προβληματικά. Αυτό είναι και το πρόβλημα που υπήρξε στην Ελλάδα. Οι τράπεζες παίρνανε τηλέφωνο ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν τη δυνατότητα να έχουν, μάλλον, να το πω για τις κάρτες, αντίστοιχα και για τα να δάνεια. Να πληρώσουν τις δόσεις τους. Και τους δίνανε, εγώ είχα, ας πούμε, ένα συγγενή ο οποίος έπαιρνε 800 ευρώ το μήνα και είχε 25 κάρτες. Με 3.000 ευρώ όριο η κάθε μία. Φυσικά πώς θα τις πληρώσει. Μα τον παρακαλάγανε να πάρει την κάρτα, τον παρακαλάγανε να πάρει καταναλωτικό, τον παρακαλάγανε να πάρει προϊόντα όπως τα ονομάζανε. Άρα οι τράπεζες βοήθησαν στο να γίνει αυτή η ασυδοσία και ξαφνικά βλέπαμε δάνειο για διακοπές, ναι, δάνειο ναι. Για βάφτιση, δάνειο για αυτοκίνητο, δάνειο. Δηλαδή απίστευτα πράγματα.
Και σήμερα, εμένα με ενοχλεί που θα τιμωρηθεί μόνο ο δανειολήπτης, αν τιμωρηθεί. Θα τιμωρηθεί με το σκεπτικό ότι θα ελεγχθεί, ναι, αν πραγματικά δήλωσε τις στοκοχρεωτικές δόσεις, αν μπορούσε να τις καλύψει με το εισόδημα που είχε, γιατί για ένα διάστημα δεν είχε υποχρέωση. Και άρα, θα τιμωρηθεί. Και άρα θα τιμωρηθεί. Ναι. Και, εδώ είναι το αισχρό της κατάστασης σε σχέση με τις προηγούμενες λίστες. Δεν πρέπει όμως και η τράπεζα να υποστεί τις συνέπειες που δάνεισε κάποιον ο οποίος δεν είχε τις προϋποθέσεις. Αυτό λέει. Πιθανόν όχι. Θα πάρει. Η οποία θα είναι ο τρίτος γύρος. Ξέρετε, και επιτρέψτε μου να το πω στον αέρα, όλα αυτά τα δάνεια είχαν κάποια μπόνους για τους τραπεζίτες. Και πολύ καλά μπόνους. Έτσι. Λοιπόν, επειδή ήσασταν στον επίλογο σημερινή μας εκπομπής, πριν κάνουμε τον τελικό μας γύρο, για να ακούσω την τελική άποψη των καλεσμένων μας για το θέμα που κουβεντιάζουμε σήμερα, ιδιαίτερα για αυτές τις λίστες και για το αποτέλεσμα αυτών των λιστών, ποιο μπορεί να είναι, πάμε για μια τελευταία φορά στην Προανακριτική Επιτροπή, για να έτσι κλείσουμε λιγάκι. Ευχάριστα. Ευχάριστα. Η σημερινή βραδιά. Πολύ σωστά. Πολύ ωραία. Τι είπατε, κύριε Πρόεδρε, να πάμε σε φάλαγγα? Να τη βασανίσουμε τη μάρτυρα. Αφού έτσι απαντά, τι να κάνουμε τώρα? Το μυαλό σου και μόνο που πάει στη φάλαγγα μου λέει πολλά εμένα. Κάτι ξέρετε εσείς. Τι εννοείτε, κυρία μου, λέγοντας ότι κάτι ξέρω? Εσείς όταν λέτε για φάλαγγα, τι εννοείτε? Είπα χαριτολογώντας, αν θέλετε, να τη βασανίσουμε. Χαριτολογείτε με τη φάλαγγα? Μη χαριτολογείτε με τέτοιες φράσεις. Δεν ντρέπεστε λίγο, αριστοκράτησα? Εσείς να ντρέπεστε, που λέτε ότι η φάλαγγα είναι χαριτωμένη αναφορά. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Πότε θα τελειώσετε? Δεν έχω τελειώσει, κύριε Πρόεδρε. Κυρία συναδελφέ, σας αρέσει να βασανίζετε τον κόσμο? Αν σας αρέσει, πείτε το μας να σας αφήσουμε μόνοι σας εδώ πέρα να ρωτάτε μέρα και νύχτα. Ποιος βασανίζεται, κύριε Πρόεδρε? Ακούστε, κύριε Πρόεδρε, εγώ περιμένω να διερευνήσετε ποιοι εκτόξευσαν τις απειλές και ποιοι τις διακίνησαν και να τα αφήσετε αυτά περί βασανισμών. Τελειώστε και θα κάνουμε μετά μια κουβεντούλα εδώ μέσα. Εδώ είναι επιτροπή. Όποιος θέλει να κάνει κουβεντούλες θα τις κάνει εκεί που κάνει κουβεντούλες. Με στοχοποιείτε. Κάνετε εμπριστικές δηλώσεις. Εγώ? Βεβαίως. Ντροπή σας. Είναι άθλιο αυτό που κάνετε. Είναι συκοφαντία αυτό που κάνετε. Δεν θα με συκοφαντείτε για να γίνεστε εδώ η εισαγγελεύς η οποία πιστεύει ότι θα κάνει την καριέρα της ως εισαγγελέας. Όχι στη δικιά μου πλάτη. Εν αντιθέσει με εσάς, εγώ έχω επάγγελμα και δεν είναι του εισαγγελέως. Είναι του δικηγόρου. Σοβαρά? Εντάξει, κι εγώ δικηγόρος είμαι. Αλλά δεν έχω μπαμπά δικηγόρο. Ταξιτζή μπαμπά έχω. Τι να κάνουμε, Βασίλη μου, τι να κάνουμε, παιδί μου. Εδώ θα τα υποστούμε όλα. Όχι, όχι. Εγώ δεν θα τα υποστώ. Κύριε Πρόεδρε, εδώ η κυρία ισχυρίζεται ότι κάποιος θα την πλακώσει στο ξύλο και δεν ξέρω τι άλλο. Ποιος είναι αυτός? Αν δεν έχει όνομα, είναι η κοινή συγκοφάνισσα. Προβοκάτσιες είναι. Η ίδια τα κατασκευάζει. Τι είπατε, πείτε το ξανά. Αυτό που ακούσατε. Είπα ότι η ίδια τα φτιάχνετε για να τα δώσετε. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε τον τελευταίο μας γύρο. Να ξεκινήσω από εσάς, κυρία Αντωνίου. Το θέμα μας λοιπόν είναι ότι αν μπορούμε αυτό να περιμένουμε που... κάτι. Που θέλω να επισημάνω είναι ότι δεν πρέπει να μένουμε στους διαλόγους που γίνονται μεταξύ της κόντρας, μεταξύ του μελών της προανακριτικής, αλλά στην ουσία του προβλήματος και πόσο προχωράει αυτή η ιστορία. Εγώ χάρηκα όταν άκουσα τον κύριο Αλεξιάδη ότι δουλεύει το ΣΔΟΕ, πήρε το ΔΟΣ και Σάββατο και Κυριακή σε αυτή την κατεύθυνση. Τουλάχιστον βλέπουμε ότι γίνεται μια προσπάθεια. Το αποτέλεσμα φυσικά περιμένουμε να το δούμε όλοι μας εν αγωνίως. Εγώ ως νέα βουλευτής βλέπω ότι αρκετά νέοι συνάδελφοι που μπήκαν σε αυτές τις εκλογές στη Βουλή προσπαθούν με καθαρό τρόπο, με ερωτήσεις, με σύμπνοια, να δώσουν μια άλλη χρειά, μια προσπάθεια, έτσι ώστε να ξεκαθαρίσει και να αποτινάξουμε αυτά που βλέπουμε τα 30 προηγούμενα μάλιστα χρόνια. Μάλιστα. Όσον αφορά για το θέμα της Κύπρου, όπως είπαμε, μας θλίβει όλους, αλλά νομίζω ότι στην παρούσα φάση θα πρέπει με σύνεση, ομοψυχία και ηρεμία να δούμε το θέμα και να... Κύριε Λέτζα, είμαστε κοντά. Κάτι εσείς από όλη αυτή την έρευνα που γίνεται με τη Λαγκάρ, τη λίστα και τις άλλες λίστες, θα φτάσουμε κάπου ή νομίζω ότι όλο αυτό το πράγμα γίνεται έτσι για το Θεαθήνε?
Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να φτάσουμε. Πρέπει, επιβάλλεται. Γιατί αυτή τη στιγμή, όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, κυνηγάμε περίπου 55.000-50.000 ανθρώπους οι οποίοι βγάλανε έξω πάνω από 100.000 ευρώ και τουλάχιστον εμείς, σαν λογιστές, τρέχουμε να δούμε για ποιον λόγο τα βγάλανε αυτά, που τα βρήκαν αυτά τα λεφτά και πέφτουμε συνεχώς σε καταστάσεις. Όπως και εσείς ο ίδιος, είπατε, δεν υπάρχει πολιτική βούληση από τη μία. Από την άλλη, ο μηχανισμός, όλο το σύστημα είναι ανεπαρκέστατο για να φτάσει σε ένα αποτέλεσμα. Ακριβώς αυτό λέω. Πώς θα ελέγξουν δηλαδή αυτούς, όλες τις χιλιάδες περιπτώσεις? Ακριβώς αυτό λέω αυτή τη στιγμή. Δηλαδή το βάρος των 50.000, αυτούς που πραγματικά θέλουν και έχουν αποφασίσει να ελέγξουν, το ρίχνουν σε εμάς. Σε εμάς τους λογιστές. Δηλαδή στους πολίτες ουσιαστικά. Στον ίδιο τον πολίτη να αποδείξει πού βρήκε τα λεφτά και τα έβγαλε έξω. Όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, γύρω στους 55.000, καλά τα λέω έτσι, απευθύνονται σε εμάς ή ψάχνουν από μόνοι τους να δουν τι γίνεται, πώς μπορούν να καλύψουν τα χρήματα που βγάλανε. Οι περισσότεροι βέβαια αδίκως ψάχνονται και χάνονται, διότι είναι επιχειρηματίες οι οποίοι έχουν συναλλαγές με το εξωτερικό και πληρώνουν από τους λογαριασμούς τους τους προμηθευτές τους κυρίως. Επίσης υπάρχουν άνθρωποι, γιατροί, παραδείγματος χάρη που έχω μία υπόθεση, ο οποίος έβγαλε τα χρήματα, δικαιολογούνται από τις δηλώσεις του, και έρχεται τώρα πια η εφορία και του ζητάει χρήματα. Γιατί? Γιατί ο λογαριασμός είναι και στα παιδιά. Και ζητάει φόρο δωρεάς στα παιδιά. Μάλιστα. Κύριε Αντωνίου. Κύριε Αφιέ, Αντωνίου. Σπηλιοπούλου. Εγώ έχω μία άλλη προσέγγιση στο θέμα. Είναι ίσως λίγο κεντρική. Πιστεύω ότι αν δεν μπορούμε να το πολεμήσουμε το μαύρο χρήμα, ίσως θα ήταν καλό να το αγκαλιάσουμε. Πολύ προχωρημένη άποψη. Πολύ προχωρημένη. Πολύ. Ίσως αν λέγαμε από τούδε και πέρα, έλεγχοι. Και μέχρι τώρα... Τα σβήναμε όλα. Τα σβήναμε όλα. Με την προϋπόθεση όμως... Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Με την προϋπόθεση βεβαίως, αυτά τα χρήματα να μην βγαίνουν έξω. Έτσι θα έρθει η ανάπτυξη, η οποία... Η πολυπόθητη ανάπτυξη. Σωστά. Να κάνω όμως μια... Ένα λεπτό, παρακαλώ. Θέλω να πάμε για τελευταία φορά και στον κόσμο μας τι λέει, έτσι σαν ένα ρεζουμέ. Αυτό το νόημα που βγάζουμε από τα σχόλια των τηλεθεατών είναι ότι δεν πιστεύουν τίποτα. Δηλαδή θεωρούν ότι μας κοροϊδεύουν, μιλάνε για ελέγχους που δεν πρόκειται να γίνουν, μιλάνε για ελέγχους σε λίστες που δεν θα γίνουν ποτέ. Είναι αυτή η γενική απογοήτευση, είναι αυτή η αίσθηση του κόσμου ότι δεν προχωράει τίποτα. Ότι δεν θα φανεί ποτέ αποτέλεσμα. Λοιπόν, τη γνώμη σας και... Να πω στην δεύτερη προχωρημένη παρατήρησή της, να μην τα παίρνουν όμως από τους χαμηλούς συνταξιούχους και τους χαμηλόμισθους. Ορίστε. Αν δεν ενισχυθούν και δεν οργανωθούν οι φορολογικές υπηρεσίες, αν δεν κάνουμε ό,τι κάνουν οι Ευρωπαίοι, δεν θα έχουμε αποτελέσματα. Και δεν θέλω να κουράσουμε νούμερα. Το χαράτσι είναι 2,3 δις το χρόνο. 2,5 θα πάει το 13 που προγραμματίζουν. Αν πιάναμε το 1 τέταρτο της φοροδιαφυγής, που είναι περίπου στα 14 δις το χρόνο, θα είχαμε καλύψει σε ένα βάθος δεκαετίας το δάνειο του μνημονίου. Αλλά μια και είπατε για τις λίστες. Δεν θα γίνει για τις λίστες τίποτα αν το Υπουργείο Οικονομικών δεν σοβαρευτεί και δεν λειτουργήσει με προγραμματισμό. Το είπε ο κύριος Λέτζας. Δεν είναι δυνατόν να καλεί η εφορία τον επιχειρηματία που έβγαλε έμβασμα στο εξωτερικό και να του λέει γιατί έβγαλε έμβασμα. Έπρεπε να δώσουν κατεύθυνση στην τράπεζα και να πούνε πηγαίνετε τη λίστα στην εφορία, μάλιστα, όχι το 54.000, όσων σωστά δεν καλύπτεται με τιμολόγιο ή τίποτα άλλο. Κύριε Κουντουρά, δύο λόγια κλείστε γιατί δεν έχω δύο χρόνο. Δύο λόγια μόνο. Εάν θέλουν να πιάσουν τη φοροδιαφυγή, αντί να ψάχνουμε τις λίστες Λαγκάρτ και όλα αυτά τα αστεία πράγματα που θα έχουμε πολύ λίγα φορολογικά έσοδα, ας πάρουν το 2000 και μετά και να πούμε, έλα εδώ Αλεξιάδη, το 2005 τι είδη φορολογική δήλωση έκανες? 30.000. Πώς κατέθεσες 100 στην τράπεζα? Μάλιστα. Αυτό είναι εύκολο και γίνεται. Κυρία Κουντουρά, δύο λόγια παρακαλώ και μετά και ο κινηματάς να κλείσουμε. Θα συμφωνήσω απόλυτα ότι πρέπει να ενισχυθούν οι ελεγκτικοί μηχανισμοί έτσι ώστε οι φόροι οι οποίοι θα εισπράττονται να είναι οι σωστοί φόροι. Όχι από τους χαμηλόμισθους και τους χαμηλοσυνταξιούχους. Να πληρώσουν φόρους αυτοί που πραγματικά φοροδιαφεύγουν. Και πολύ σημαντικό να μην μας θεωρούν όλους κλέφτες. Αυτή τη στιγμή έχουμε καταντήσει το λαθρεμπόριο. Οι φοροφυγάδες να είναι στην ίδια κατάσταση. Συμφωνούμε. Με τους φοροφυλέτες. Κύριε Γεννηματά, κλείστε. Και αυτό είναι θλιβερό, γιατί δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Κύριε Καραβέλα, πρώτα απ' όλα σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να εκφράσω τη διαφωνία μου με την τροφοδότηση της οικονομικής οφθαλμοπορνικής διάθεσης του ελληνικού καφενείου, διαμέσου αυτών των ληστών.
Από εκεί και πέρα θέλω να επισημάνω αυτό το τελευταίο που είπε ο κύριος Αλεξιάδης, ότι αν θέλαμε πραγματικά να εισπράξουμε από τη φοροδιαφυγή, δεν χρειαζόμαστε κανενός είδου λίστα, να μην απασχολούμε τους περιορισμένους ανθρώπινους πόρους αυτή τη στιγμή ψάχνοντας λίστες εκ των οποίων είναι ζήτημα αν το 5% θα αποδώσει καρπούς, αλλά να στραφούμε στην ουσία, η οποία λέει ότι ο κάθε έφορος γνωρίζει πολύ καλά ποιοι είναι οι 20 φοροφυγάδες της εφορίας του. Μάλιστα. Εάν υπήρχε πολιτική βούληση να καταπολεμήσουμε τη φοροδιαφυγή, αυτό θα είχε γίνει εδώ και 20, 30, 50, 180 χρόνια. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που είσαστε κοντά μας αυτό το βράδυ, σε αυτή την πρώτη μας εκπομπή. Και ευχαριστώ και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Μάρα μου, σε ευχαριστώ και εσένα. Ναι. Ευχαριστώ και όλους τους καλούς συναδέλφους τεχνικούς που πραγματικά σε μια τιτάνια προσπάθεια ξεκινάμε αυτό το σταθμό. Τα παιδιά σας. Καλύτερες ευχαριστώ. Αυτά όλα βγαίνουν από τα παιδιά που είναι πίσω από τις κάμερες και δεν τις βλέπετε. Και είπα, σας ευχαριστώ. Καλή σας νύχτα. Γεια σας. Οι διαφημίσεις...